Η κατάσταση όπως διαγράφεται αυτή τη στιγμή δεν είναι κρίσιμη, είναι όμως αρκετά λεπτή και χρειάζεται λεπτούς χειρισμούς και αποφασιστικότητα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι σήμερα, κατά τη διάρκεια της ημέρας και προς το βράδυ, υπάρχει μια κλιμάκωση της παρουσίας πλοίων του πολεμικού ναυτικού της Τουρκίας στην περιοχή. Εμείς είμαστε αναγκασμένοι να ανταποκριθούμε σε αυτή την κλιμάκωση με ανάλογη παρουσία ελληνικών πολεμικών πλοίων. Εάν οι Τούρκοι δεν θέλουν την κλιμάκωση της κρίσης και αν πραγματικά θέλουν να αποφύγουν τη δυνατότητα ενός θερμού επεισοδίου, θα πρέπει να αποκλιμακώσουν την παρουσία τους από την περιοχή, αλλά δεν είμαστε διατεθειμένοι να υποστείλουμε τη σημαία από τη Βραχονησίδα, γιατί όπως σας είπα και το πρωί, το έδαφος αυτό είναι ελληνικό. Η ελληνική κυβέρνηση επέτυχε την απεμπλοκή των ελληνικών και τουρκικών δυνάμεων στο χώρο της Ίμνια και την αποκλιμάκωση της κρίσης. Η απεμπλοκή επετεύχθη χωρίς καμιά απολύτως διαπραγμάτευση με την τουρκική πλευρά. Ματαιώθηκε έτσι η επιδίωξη της Τουρκίας να εξαναγκάσει την Ελλάδα σε διαπραγματεύσεις σε σχέση με το νομικό καθεστώς των Βραχονησίδων. Η Βραχονησίδα Ίμνια είναι και θα παραμείνει ελληνική. Θέλω να ευχαριστήσω τις ένοπλες δυνάμεις για το υψηλό φρόνημα και την ετοιμότητα που επέδειξαν. Θέλω να εκφράσω τη λύπη μου για το χαμό των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων κατά την εκτέλεση του καθήκοντός τους. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. 5 χρόνια έχουν περάσει από εκείνο το τραγικό, από εκείνο το κρίσιμο βράδυ των Ιμίων. Δεν σας κρύβω ότι ένας λόγος που ήθελα να ασχοληθώ με αυτό το θέμα, που ήθελα να ανοίξουμε μαζί, απόψε, το φάκελο των Ιμίων, είναι ότι πολλές φορές, ειδικά όταν βρίσκομαι στην επαρχία με νέους ανθρώπους, με ρωτάνε τι ακριβώς συνέβη εκείνο το βράδυ. Θέλουν να μάθουν την αλήθεια. Σήμερα θα δούμε ορισμένα ντοκουμέντα. Θα μιλήσουν άνθρωποι που δεν έχουν μιλήσει ποτέ και επίσης θα δούμε ντοκουμέντα όπως για παράδειγμα τα σήματα ανάμεσα στο Γενικό Επιτελείο και τους τοπικούς διοικητές το κρίσιμο εκείνο βράδυ δίπλα στα Ήμια. Ακόμα μαζί μας, εδώ στο στούντιο, είναι ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Θεόδωρος Πάγκαλος, ένας άνθρωπος που νομίζω ότι χειρίστηκε την πιο ίσως λεπτή, την πιο κρίσιμη νύχτα της πρόσφατης τουλάχιστον ιστορίας μας με την Τουρκία. Κύριε Πάγκαλε, καλησπέρα. Γεια σας, κύριε Παπαγγελά. Ας αρχίσουμε όμως βλέποντας μαζί ένα βίντεο που ετοίμασε η αρχισυντάκτρια της εκπομπής, η Σοφία Παπαϊάννου. Ένα βίντεο που δείχνει πώς γεννήθηκε και πώς κλιμακώθηκε αυτή η κρίση ένα βράδυ των Χριστουγέννων του 1995.
Οι ψαράδες της Καλύμνου πήγαιναν εδώ και χρόνια καθημερινά στα 2 ήμια για την ψαριά τους. Στην Καλόλυμνο, ένα νησάκι εκεί κοντά, έχουν τοποθετήσει μια ελληνική σημαία, ενώ συχνά ζωγράφιζαν ανενόχλητοι σημαίες πάνω σε βραχονεσίδες. Τα ήμια ήταν πάντα κατοίκητα. Ο μόνος επισκέπτης, ο βοσκός Αντώνης Βεζιρόπουλος, ο οποίος βόσκε ανενόχλητος στα κατσίκια του εκεί από το 1984. Εγώ ξώμενα πάνω, ψάριβα πάνω, βάλα δίκτυα, παραγάδια, ούτε καν μου ήρθε ποτέ κανένα, να μου πει ξέρεις τίποτα, φύγε, είναι δικά. Η κατάσταση αυτή επικρατούσε στην περιοχή μέχρι τις βραδινές ώρες της 25ης Δεκεμβρίου του 1995. Εκείνη τη νύχτα, ένα τουρκικό εμπορικό πλοίο, το Φιγκένα Κατ, με κατεύθυνση το Ισραήλ, προσαράζει στις βραχονεσίδες ήμια. Ο καπετάνιος, αντί μέσα στο πανικό του να ασχοληθεί με τη σωτηρία του πλοίου του, αρνείται την ελληνική βοήθεια για αποκόλληση με τη δικαιολογία ότι τα ήμια είναι τουρκικά. Ο λιμενάρχης Καλύμνου με ενημέρωσε ότι το πλοίο είχε προσαράξει βία, που σημαίνει ότι, να το πω ναυτικά, έπεσε με όλη την ταχύτητά του στα ήμια. Είχαν υπάρξει και ορισμένοι μικροτραυματισμοί του πληρώματος, αλλά ταυτόχρονα μου είπε ότι ο Τούρκος πλοίαρχος ειρνήθη την παραμικρή βοήθεια, ισχυριζόμενος ότι το μέρος το οποίο είχε προσαράξει ήταν τουρκική επικράτεια. Σε περίπτωση ναυτικού ατυχήματος, η έρευνα και η διάσωση γίνεται με ευθύνη του κυρίαρχου κράτους. Διέταξα τον λιμενάρχη Καλύμνου να συγκεντρώσει όλη τη δύναμη και ένοπλοι να επιβούν στο τουρκικό πλοίο, δηλώνοντας κατηγορηματικά στον πλοίαρχο ότι δεν θα γίνει καμία μορφή ναυαγιέρεσης του πλοίου, αποκόλλησης δηλαδή, εάν δεν χρησιμοποιήσει ναυαγοζωστικό με ελληνική σημαία. Στην Άγκυρα εκείνες τις μέρες επικρατεί πολιτική αστάθεια, με τον Ισλαμιστή Ερμπακάν να μην μπορεί να σχηματίσει η κυβέρνηση και την Τανσού Τσιλέρ να ενεργεί ως υπηρεσιακός πρωθυπουργός. Τα ελληνικά ρημουλκά αποκολούν τελικά το Φιγκένα Κατ και έτσι η αμφισβήτηση της ελληνικής κυριαρχίας του καπετάνιου αποτυγχάνει. Σε αυτό το τουρκικό ντοκιμαντέρ, ο ιδιοκτήτης του Φιγκένα Κατ αναφέρει μάλιστα και ένα ακόμη ύποπτο επεισόδιο. Το ατσάλινο σύρμα του ελληνικού ρημουλκού σκάλωσε στην άκρη του πλοίου. Το πλήρωμα προσπάθησε να το κόψει με οξυγόνο και το πλοίο έμεινε ελεύθερο. Τότε υπήρξε το ενδεχόμενο της επιστροφής μας στα τουρκικά χωρικά ύδατα που βρίσκονταν σε απόσταση 5 λεπτών. Το επεισόδιο με το εμπορικό πλοίο με το οποίο ξεκίνησε η κρίση στα ήμια δεν λύγει εδώ. 2 μέρες μετά την αποκόλληση, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών στέλνει μια ρηματική διακοίνωση στην πρεσβεία μας στην Άγκυρα, όπου αναφέρει ότι τα ήμια είναι τουρκικά. Η ελληνική απάντηση έρχεται αρχές Ιανουαρίου. Τα ήμια είναι ελληνικά, σύμφωνα με την Ιταλοτουρκική Συμφωνία του 1932 και τη Συνθήκη του 1947 για την προσάρτηση των Δωδεκανήσων στην Ελλάδα. Ο Ινάλ Μπατού, υφυπουργός των εξωτερικών τότε, αρχίζει να ανησυχεί. Ήταν μια τυπική εδαφική σύγκρουση, αλλά διαφορετική από τις άλλες δυσκολίες που είχαμε. Οπότε ήθελα να σιγουρευτώ πως ούτε μία λέξη δεν θα διέρεε στον τύπο. Ήμουν πολύ αυστηρός, θυμάμαι. Είπα, αν μία λέξη διαρρεύσει τον τύπο, σχετικά με αυτό, θα θυμώσω πάρα πολύ. Και όποιος είναι υπεύθυνος για αυτή τη διαρροή θα υποφέρει. Τις ημέρες εκείνες και στην Αθήνα η πολιτική κατάσταση είναι ρευστή. Ο Ανδρέας Παπανδρέου βρίσκεται στο Ωνάσιο και ο Κώστας Σιμίτης εκλέγεται πρωθυπουργός. Η νέα κυβέρνηση δεν έχει καλά σχηματιστεί όταν διαρρέουν τα επίσημα έγγραφα που αποδεικνύουν την όλη ένταση στο Αιγαίο και αποκαλύπτονται στο δελτίο ειδήσεων του Αντένα στις 24 Ιανουαρίου, 1 μήνα δηλαδή μετά την προσάραξη του πλοίου. Για πρώτη φορά ευθέως η Τουρκία γύρει θέμα εδαφικών διεκδικήσεων σε βάρος της Ελλάδας. Τουρκική ρηματική διακοίνωση που φέρει ημερομηνία 29 Δεκεμβρίου του 1995, απευθυνόμενο από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών στην πρεσβεία της Ελλάδας στην Άγκυρα, αναφέρει επιλέξει. Η βραχονησίδα Καρδάκ, όπως την αποκαλούν οι Τούρκοι, αποτελεί εσωτερικό τμήμα της τουρκικής επικράτειας. Ακόμα και όταν από αποσεξία, που δυσκολεύομαι να το πιστέψω ακόμα και μετά από τόσα χρόνια, εάν τέτοια έγγραφα διαρρέουν από υπουργεία, γιατί είναι σαφές ότι από υπουργεία διέρευσαν, κάτι κρύβεται πίσω από εκεί. Βεβαίως, δεν είναι εύκολο και δεν ήταν αδύνατο πρακτικά σε μένα τότε να αντιληφθώ τι ακριβώς
τι είδους ακριβώς πολιτικό παιχνίδι ήταν σε εξέλιξη, ποιος θα ήθελε ενδεχομένως να διαρρεύσουν αυτά τα έγγραφα ή ποιος δεν θα ήθελε να διαρρεύσει το θέμα και γιατί. Ο Κώστας Πυρόπουλος ήταν τότε διευθυντής ειδήσεως στον Αντένα. Πρέπει να σας πω ότι πριν παρουσιάσουμε την είδηση, επικοινωνήσαμε με την κυβέρνηση. Δεν νομίζω ότι εκτιμήθηκε αρμοδίως η σοβαρότητα της κατάστασης αυτής. Δεν πιστεύω σε καμιά περίπτωση ότι τα πράγματα θα είχαν πάρει άλλη τροπή, καλύτερη, εάν ή δεν το είχαμε βρει εμείς στο ρεπορτάζ ή αν τυχόν, ας πούμε, το είχαμε αποκρύψει. Τα ήμια ήταν μια αφορμή. Ενδεχομένως να βρισκόταν μια άλλη αφορμή προκειμένου να τεστάρουν την αντοχή της νέας πολιτικής ηγεσίας στην Ελλάδα και τις επιδιώξεις της. Ένδρομος είδα τις αναφορές που άρχισαν να έρχονται από την Ελλάδα. Έναν ελληνικό τηλεοπτικό σταθμό να αναφέρεται σε αυτό ως ξεπούλημα ελληνικού εδάφους στους Τούρκους και Έλληνες πολιτικούς να καυγαδίζουν μεταξύ τους και τότε είπα «Θεέ μου, έχουμε μπλέξει άσχημα». Λίγες μέρες μετά την εκλογή του Πρωθυπουργού Σιμίτη, ο Δήμαρχος Καλύμνου τοποθετεί την ελληνική σημαία στην Ανατολική Βραχονησίδα Ήμια. Στην επιχείρησή του συνοδεύουν ο καπετάνιος Θεόφιλος Μιλάτος, ο καπετάνιος Μιχάλος Αρβίθης και ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος της Καλύμνου, κ. Ριόλας. Είχε ένα κακό καιρό, σιγά σιγά πήγαμε πάνω, βρήκαμε ένα μέρος που μπορούσαμε να ράξουμε όπως όφος. Βγήκαμε πάνω στο νησί και βρήκαμε ένα σημείο το ψηλότερο κατά τη γνώμη μας. Είχε εκεί κάποια τρύπα πάνω στις πέτρες, βάλαμε μέσα στο σκουπόξυλο και έμεινε όρθιο. Για μένα και θα έλεγα το σύνολο του καλυμνιακού λαού, στην συντριπτική του πλειοψηφία, η τοποθέτηση της ελληνικής σημαίας δεν ήταν τίποτε άλλο παρά το αυτονόητο το οποίο θα έκανε ο κάθε Έλληνας, όχι μόνο ο κάθε Καλύμνιος, στο δικό του χωράφι να βάλει τη δική του πινακίδα, ότι εδώ είναι η ιδιοκτησία του. Είναι περίεργο ότι ενώ ο Δήμαρχος και η Συνοδεία του αναφέρουν ότι τοποθέτησαν τη σημαία στις 25 Ιανουαρίου, το ημερολόγιο του στρατού και το βιβλίο του τότε αρχηγού ΓΕΘΑ Ναβάρχου Λιμπέρη αναφέρουν ότι η σημαία μπήκε στις 22 Ιανουαρίου, πριν δηλαδή γίνει ευρύτερα γνωστή από το δελτίο ειδήσεων του Αντένα η τουρκική αμφισβήτηση των ημείων. Αδιευκρίνητο παραμένει ποιοι γνώριζαν την πράξη του Δημάρχου και αν ήθελαν ή μπορούσαν να την ελέγξουν ή και να την σταματήσουν. Το βέβαιο παντός είναι ότι από τη στιγμή που ο διοικητής της αστυνομίας συμμετείχε στην πράξη, το γνώριζε κάποιο όργανο του κράτους. Ο τότε έπαρχος της Καλύμνου, Γιώργος Ρούσος, και αρχηγός σήμερα της αντιπολίτευσης στο Δήμο, δίνει και μια διαφορετική διάσταση. Ο Δημάρχος μας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν κάνει ενέργειες χωρίς να έχει την πλάτη του καλυμμένη. Είναι ένας άνθρωπος που προσέχει να έχει την πλάτη του καλυμμένη. Από την άλλη μεριά, επίσης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεται για την προβολή και τα έντονα επεισόδια. Πιστεύω, εκτιμώ ότι υπήρχε γνώση σε κάποιο επίπεδο, ίσως και από τον ίδιο τον κύριο Αρσένη. Τότε όσοι προσπάθησαν να με μπλέξουν με τον τότε υπουργό τον κύριο Αρσένη, απέτυχαν. Αυτό ήταν το πρώτο σενάριο. Στην συνέχεια ενεπλάκη η ελληνική δικαιοσύνη και υπήρξε και ένα τρίτο, ότι εγώ είχα σχέση με μυστικές υπηρεσίες. Πραγματικά είναι τραγωδία κανείς να μπαίνει σε αυτή την λογική. Ο Δήμαρχος έπραξε το ορθόν. Έπραξε αυτό που έπρεπε να πράξει κάθε Έλληνας σε αυτή τη δεδομένη στιγμή. Μπαίνουν μπροστά άνθρωποι οι οποίοι λένε εάν μεν τα πράγματα πάνε καλά, έχει καλώς, εάν πάνε άσχημα, φταίμε εμείς. Ο Δήμαρχος θεωρεί ότι μπορεί να επαναλάβει την πράξη του στην περιοχή, η οποία σήμερα είναι στρατιωτικά επιτηρούμενη. Άρα μου λέτε ότι θα μπορούσατε να πάτε και αύριο ακόμα σε οποιαδήποτε βραχονησίδα. Σαφέστατα. Δεν σε εμποδίζει κάτι? Όχι βέβαια. Μία αρμόδια πρόσωπα μπορούν εύκολα, ασκώντας ιδιωτική διπλωματία, να σύρουν μια χώρα σχεδόν στα πρόθυρα του πολέμου. Κάτι που θα πρέπει αυστηρά να αποφεύγεται στο μέλλον. Λίγες μέρες μετά, στις 27 Ιανουαρίου του 1996, συνεργείο της τουρκικής εφημερίδας Χουριέτ, για λόγους εντυπωσιασμού και τηλεθέασης, αποβιβάζεται με ιδιωτικό ελικόπτερο στα ανατολικά Ήμια, αφαιρεί προκλητικά την ελληνική σημαία και υψώνει την τουρκική. The first time
Η πρώτη φορά που οι Τούρκοι πολιτικοί συνειδητοποίησαν πως κάτι σοβαρό συνέβαινε ήταν με εκείνη την επικεφαλίδα της Χουριέτ. Και την ίδια ημέρα, χωρίς καθόλου οδηγίες από τον Υπουργό, έκανα μια πολύ έντονη δήλωση εναντίον των δύο αυτών Τούρκων δημοσιογράφων, το οποίο ήταν πολύ ρηψοκίνδυνο για έναν δημόσιο υπάλληλο όπως ήμουν εγώ. Το συνεργείο της εφημερίδας φεύγει και αφήνει πάνω στο ελληνικό νησί την τουρκική σημαία. Από εκεί και πέρα η κρίση παίρνει άλλες διαστάσεις. Κύριε Υπουργέ, πέστε μου κάτι. Πιστεύετε ότι αυτή η ενέργεια ήταν προσχεδιασμένη από την Τουρκία? Έχετε καταλήξει στο μυαλό σας? Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι υπήρχε μια άποψη στην Τουρκία που ήταν γνωστή στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, ότι πρέπει να τεθεί υπό αμφισβήτηση το καθεστώς όλων των γεωγραφικών διαμορφωμάτων, έτσι το ονομάζουν οι Τούρκοι, περιλαμβάνοντας νησίδες, βραχονησίδες, γενικώς οτιδήποτε εξέχει από τη θάλασσα και δεν ονομάζεται ρητά στις συνθήκες, κατά την άποψη αυτή δεν είναι ελληνικό, διότι οι συνθήκες έχουν μεταβιβάσει στην Ελλάδα μόνο ό,τι ρητά περιλαμβάνεται, δηλαδή μόνο τα μεγάλα νησιά που έχουν όνομα. Αυτό το ξέρατε από πριν δηλαδή? Αυτό το ξέραμε, αλλά όχι ως επίσημη άποψη της τουρκικής κυβέρνησης, δεν το είχε πει ποτέ το Υπουργείο Εξωτερικών μέχρι τότε. Τώρα το λένε, έχει περιλαμβάνεται στις θέσεις τους. Μέχρι τότε δεν το είχαν πει. Ξέραμε όμως ήταν η άποψη του τουρκικού ναυτικού, το οποίο το τουρκικό ναυτικό ήταν πάντα η αιχμή των κατά της Ελλάδος διεκδικήσεων. Μεταξύ άλλων έχω στα χέρια μου και ένα βιβλίο που περιλαμβάνει ένα εγχειρίδιο, ένα πλήρες σχέδιο κατάληψης ελληνικών νησιών. Αυτό τι ήταν, απόρριτο σχέδιο των Τούρκων? Απόρριτο σχέδιο των Τούρκων, το οποίο το έχω στα χέρια μου. Ναι. Αυτό το οποίο αναφέρεται στοιχείο από ό,τι θυμάμαι, έτσι δεν είναι? Αναφέρεται σε ένα νησί, ένα στοιχείο συγκεκριμένα και προβλέπει τι θα γίνει. Τι θα κάνει ο Νομάρχης, τι θα κάνει ο Δήμαρχος, τι θα κάνει. Διοίκηση σχολείων, από ό,τι θυμάμαι, έτσι τέτοια. Πώς θα λειτουργήσει τα σχολεία κτλ. Ξέραμε λοιπόν ότι υπήρχαν αυτές οι απόψεις. Κατά καιρούς εκδηλώνονταν, παραδείγματος θα σας αναφέρω το σχέδιο της Ευρωπαϊκής Κοινότητας για την οικολογική προστασία των βραχονησίδων και την οικολογική αξιοποίησή τους, το οποίο είχε συναντήσει τέτοιου είδους αντίδραση από την Τουρκία. Αντίδραση δηλαδή ότι εδώ δεν είναι σίγουρο σε ποιον ανήκουν αυτά τα νησιά, πώς εσείς θα περιλαμβάνετε σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Αλλά επίσημη θέση διεκδικητική δεν είχε ποτέ αναπτυχθεί. Κατά την άποψή μου, η προσάραξη αυτού του πλοίου δεν ήταν τυχαία. Έχετε στοιχεία γι' αυτό, οι υπηρεσίες μας δεν έχουν στοιχεία? Δεν έχω στοιχεία, αλλά και αυτά που είπε ο κύριος αρχηγός του λιμενικού, ότι δηλαδή ξαφνικά ένας πεπειραμένος καπετάνιος σε ένα χώρο που δεν είναι στενό, δεν υπάρχει λόγος, άμα δείτε το χάρτη, δεν υπάρχει λόγος να πέσει μέσα στα ήμια, δεν είναι πάνω στο δρόμο του, αλλά και η προσάραξη έτσι όπως έγινε έδειξε ότι έγινε με σκοπό να μείνει το πλοίο εκεί, να δημιουργήσει πρόβλημα και να δημιουργηθούν τελεσμένα γεγονότα. Όταν αυτό απεφεύθη, χάρη και στην αποτελεσματικότητα των κρατικών υπηρεσιών που ενέργησαν αποτελεσματικά, και τα δύο υπουργεία, και εγώ πιστεύω ότι ο κ. Μπατού είναι ειλικρινής σε αυτά που λέει, προσπάθησαν να κρατήσουν το πράγμα κάτω από έλεγχο. Δηλαδή να μην το κάνουν θέμα. Οι διαρροές από ποιον έγιναν τότε? Εγώ πιστεύω ότι οι κύκλοι αυτοί οι οποίοι επιθυμούσαν να υπάρξει μία σύγκρουση, ίσως και για γενικότερους ρόλους, δηλαδή γενικότερους λόγους, δηλαδή για να οδηγηθούμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, θεωρούσαμε ότι είμαστε μια καινούρια κυβέρνηση, θεωρούσαν ότι ήταν αδύνατη η κυβέρνηση αυτή, υπήρχαν εσωτερικές εξελίξεις στην Τουρκία, υπήρχαν κύκλοι που θέλανε του κεμαλικού κατεστημένου να δείξουν πυγμή για να δυνατήσουν τους Ισλαμιστές που ήταν σε άνοδο εκείνη τη στιγμή. Πιστεύω ότι το σύνολο αυτών των κύκλων με τους στρατιωτικούς ήθελαν να οδηγήσουν σε μια κρίση. Προφανώς αυτοί κάναν τη διαρροή και δυστυχώς εδώ βλέπουμε την ανταπόκριση της ελληνικής Να το διευκρινίσω αυτό. Εσείς πιστεύετε δηλαδή οι Τούρκοι έκαναν τη διαρροή σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης? Εγώ πιστεύω ότι οι Τούρκοι έκαναν τη διαρροή. Η θεωρία είναι ότι ήταν είτε το Υπουργείο Άμυνας, είτε το Υπουργείο Εξωτερικών, είτε η ΑΕΠ. Έκαναν τη διαρροή προς τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Είναι και χαρακτηριστική η στάση των συναδέλφων σας, οι οποίοι. Αυτό είναι κάτι πολύ βαρύ που λέτε τώρα. Δηλαδή, λέτε προφανώς. Εγώ δεν λέω ότι τους το δώσανε οι ίδιοι οι Τούρκοι. Χρησιμοποιώντας κάποιον σαν όργανο, εννοείται αυτό. Έχετε στοιχεία πάλι για αυτό που λέτε? Δεν έχω στοιχεία ούτε γι' αυτό, γιατί δεν μπορώ να έχω στοιχεία. Αλλά ξέρετε, για να γίνει με διαρροή δεν χρειάζεται να υπάρχουν και στοιχεία. Μπορεί να το ταχυδρομήσει ένα έγγραφο και να το βρει ο άλλος στο ταχυδρομικό κουτί του. Το ερώτημα δεν είναι αυτό. Το ερώτημα είναι το χρησιμοποιείς ή δεν το χρησιμοποιείς. Και εδώ βλέπουμε αυτή τη χαλαρότητα που διέπει το δημόσιο μας βίο,
Διότι βεβαίως είπε ο κ. Σπυρόπουλος ότι ερωτήθη το Υπουργείο Εξωτερικών, και το Υπουργείο Εξωτερικών θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Είπε η κυβέρνηση, δεν είπε το Υπουργείο Εξωτερικών. Ναι, όχι, ερωτήθη το Υπουργείο Εξωτερικών. Το θυμάμαι αυτό, και το Υπουργείο Εξωτερικών είπε μην το δημοσιεύσετε. Μάλιστα. Το θυμάστε αυτό σαν γεγονός. Ναι, αλλά δεν μπορούσαμε και να το διαψεύσουμε, διότι ήταν αλήθεια. Μάλιστα. Και αν το διαψεύδαμε, καθώς καταλαβαίνετε, θα ήταν τεραστία ευθύνη μας. Και δεν θα έχει και νόημα δηλαδή, γιατί θα επαληθευόταν με άλλους τρόπους. Και βεβαίως υπάρχει και η στάση του Δημάρχου της Καλύμνου, ο οποίος, άμα το δούμε έτσι από την άποψη της ηθικής και του πατριωτισμού, δικαίωμά του ήταν να βάλει μια σημαία στην Ήμια, η οποία μόνο είναι δήμαρχος όμως. Ήταν και ο αστυνομικός διοικητής εκεί στο νησί. Ναι, και ο αστυνομικός διοικητής, ο οποίος συνοδεύει τον Δήμαρχο, προφανώς χωρίς άδεια του Υπουργείου του, διότι δεν είχε ρωτήσει το Υπουργείο του, και ο οποίος προφανώς δεν υπέστη τίποτα, όπως δεν υφίσταται κανείς τίποτα από όσους κάνουν τους καπνίσεις στην Ελλάδα. Το ερώτημα είναι το εξής. Δεν είναι αν έχουμε δικαίωμα να βάλουμε τη σημαία στην Ήμια ή αν είναι ελληνική η Ήμια. Το θέμα είναι ποιος σε μια τέτοια στιγμή κάνει χειρισμούς. Ποιος αποφασίζει αν και πότε και πώς θα μπει μια ελληνική σημαία σε ένα έδαφος το οποίο είναι αποφασβήτηση. Και αυτό δεν έπρεπε να το αποφασίσει ο Δήμαρχος της Καλύμνου. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος που είναι πατριώτης, τον γνωρίζω προσωπικά, είναι πατριώτης, πιστεύει σε αυτό που είπε, αλλά αυτό που είπε είναι βαθύτατα λάθος. Δεν μπορεί ο Δήμαρχος της Καλύμνου να κρίνει και να ασκεί εξωτερική πολιτική στη θέση της κυβέρνησης που έχει εκλεγεί για αυτό το ρόλο. Και Υπουργέ, μου φαίνεται ακριβώς το δεύτερο βίντεο το οποίο θα δείξουμε, το οποίο είναι το πώς κλιμακώθηκε η κρίση, πώς φτάσαν πολύ κοντά στον πόλεμο, και συγκρατώ βέβαια τις δύο βόμβες που ήδη έχετε πει. Τη μία για το απόρριτο σχέδιο των Τούρκων για κατάληψη ελληνικών νησιών, και τη δεύτερη τις υποψίες που έχετε για διαρροή από την Τουρκία της ιστορίας της αμφισβήτησης των Ιμίων. Πάμε όμως να δούμε το δεύτερο βίντεο. Ένα βίντεο που δείχνει το πώς από την ώρα που μπήκε η τουρκική σημαία της Χουριέτ, η κρίση ουσιαστικά μπήκε στον αυτόματο πιλότο της κλιμάκωσης. Κυριακή 28 Ιανουαρίου 1996. Ένα περιπολικό του ναυτικού διακρίνει την τουρκική σημαία στα ανατολικά Ήμια. Ο αρχιπλοίαρχος Γιώργος Καλιγιάννης ήταν τότε ναυτικός διοικητής Αιγαίου. Ήταν 8 η ώρα το πρωί της 28ης Ιανουαρίου και με πήραν τηλέφωνο από την ναυτική διοίκηση στο σπίτι μου την ώρα που ετοιμαζόμουν να φύγω για να πάω στο γραφείο μου και στο θάλαμο αντιχειρήσεων, και μου ανέφεραν το γεγονός. Αυτό κατά πάσα πιθανότητα συνέβη την προηγουμένη, πριν τη δύση του ηλίου, και δυστυχώς το πλοίο το οποίο είχε περιπολία γύρω από τα Ήμια εκείνη την ώρα δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει καιρικές συνθήκες της περιοχής, γι' αυτό και δεν έκανε την περιπολία του. Οι ελληνικές υπηρεσίες είχαν μια σειρά από σχέδια στα σιτάρια τους για την αντιμετώπιση τέτοιων τουρκικών ενεργειών. Ο στρατηγός Δημήτρης Σπυρίδων ήταν τότε διοικητής της ΑΣΔΕΝ και είχε συνεπώς την ευθύνη για την περιοχή. Υπήρχαν τα σχέδια αντιμετωπίσεως. Υπήρχαν 2-3 επιλογές σε ένα τέτοιο συμβάν, διότι και στο παρελθόν μικρότερα συμβάντα είχαν συμβεί. Όχι βέβαια σε τέτοια έκταση. Μπορούσε να αντιμετωπιστεί κατά πολλούς τρόπους, ανάλογα με τις προθέσεις της πολιτικής ηγεσίας, τι θέλανε από αυτή την κρίση. Θέλαν να αποσβεστεί, θέλαν να κλιμακωθεί, και πόσο θέλαν να κλιμακωθεί, ή δεν θέλαν να κλιμακωθεί καθόλου. Μας ξύπνησε επειγόντως το λιμεναρχείο για να πάμε να κατεβάσουμε την τουρκική σημαία, εγώ και ο Δήμαρχος. Την ώρα που εμείς πηγαίναμε με εντολή κυβέρνησης μέσω λιμεναρχείου ως πολιτικά πρόσωπα τοπικά να κατεβάσουμε την τουρκική σημαία και να βάλουμε την ελληνική, ή μάλλον αν θυμάμαι καλά μόνο να κατεβάσουμε την τουρκική σημαία, μας είχε προλάβει το πολεμικό Αντωνίου, το οποίο είχε ήδη κατεβάσει την τουρκική σημαία. Και η απορία όλων μας ήταν με εντολή πιανού. Έκπληκτος δε όταν γύρισα στο επαρχείο μετά την ματέωση, αφού γυρίσαμε από το ταξίδι προς τα Ήμια, χωρίς να έχουμε κατεβάσει τη σημαία, ήθελα κι εγώ να μιλήσω με κάποιον υπεύθυνο, γιατί μέχρι τότε δεν είχα μιλήσει. Και επικοινώνησα με το Υπουργείο Εξωτερικών, μίλησα με τον κύριο Πάγκαλο, και έκπληκτος εκείνη τη στιγμή άκουσα ότι τότε από μένα μάθαινε ο Υπουργός των Εξωτερικών το τι συμβαίνει. Όπως καταλαβαίνετε, όταν συνειδητοποίησα ότι έτσι έχουν τα πράγματα, ένιωσα ένα μεγάλο βάρος ευθύνης, διότι ο Υπουργός των Εξωτερικών της χώρας δεν ήξερε τίποτα. Το ποιος θα βγάλει την τουρκική σημαία και ποιος θα βάλει μια ελληνική ήταν μια κατεξοχήν πολιτική απόφαση.
Στην Αθήνα όμως δεν συνεδρίασε κανένα κυβερνητικό όργανο για να πάρει την πιο κρίσιμη αυτή απόφαση. Την εντολή την έδωσα στο πλοίο και βεβαίως αμέσως, διότι ήμουνα σε τηλεφωνική επικοινωνία με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, τον ενημέρωσα, ο οποίος και συμφώνησε. Ενημέρωσε και τον Αγέθα, προσωπικός, τηλεφωνικός, με τον οποίο ήμουνα επίσης σε τηλεφωνική επικοινωνία και ο οποίος μετά από μια μικρή αμφιβολία που είχε ως προς το ποιος έπρεπε να ξανατοποθετήσει τη σημαία, συμφώνησε και αυτός. Εν τω μεταξύ το πλοίο απέπλευσε, δεν είχε καινούρια εντολή από μένα περί του τι είχε να κάνει και πήγε και έκανε αυτά τα οποία είχε διαταχθεί να κάνει. Έχω ακούσει, έχουν εκφραστεί διάφορες απόψεις περί της τοποθετήσεως σημαίας, της ελληνικής σημαίας στα ίμια. Θεωρώ ότι το πολεμικό ναυτικό έκανε το αυτονόητο. Η κυβερνητική μηχανή ξυπνάει το μεσημέρι της Κυριακής. Στις 2:30 το μεσημέρι συνεδρίασε το Συμβούλιο Εθνικής Άμυνας υπό τον Γεράσιμο Αρσένη. Ο τότε αρχηγός στρατού Κώστας Βούλγαρης συμμετείχε στη συνεδρίαση και για πρώτη φορά αποκαλύπτει τη δική του εκδοχή για το τι συνέβη εκεί με γραπτή δήλωσή του στους φακέλους. Η πολιτική ηγεσία και έτσι εξέφρασε επιφύλαξη ως προς την ορθότητα της τοποθέτησης της σημαίας από το ναυτικό, αποδέχθηκε εντούτοις τα τετελεσμένα για λόγους σκοπιμότητας. Η σημαία είχε ήδη τοποθετηθεί στο βράχο από το πολεμικό μας πλοίο και εκτιμήθηκε ότι τυχόν απόσυρσή της θα έπαιρνε άλλο νόημα. Εφόσον έχουμε μια σημαία εκεί, θα πρέπει να τη φυλάξουμε. Η Ελλάδα έστελνε ένα μήνυμα ότι είναι αποφασισμένη να προστατεύσει τα κυριαρχικά της δικαιώματα με τα όπλα. Από τη στιγμή που στέλνανε ενόπλους στην περιοχή, ήταν σίγουρο ότι θα χρησιμοποιούσαν τα όπλα τους. Τότε και οι δικοί μας, για λόγους αυτοάμυνας, θα έκαναν το ίδιο. Αυτό θα προκαλούσε, αν όχι ένα γενικευμένο πόλεμο, τουλάχιστον ένα τοπικό πόλεμο. Η απόφαση για τοποθέτηση επίσημης σημαίας οδηγούσε τώρα με τον πιο αυτόματο τρόπο σε στρατιωτική κλιμάκωση. Το επόμενο λογικό ερώτημα ήταν πώς θα προστατευτούν οι βραχονησίδες στην περιοχή και κυρίως τα ίμια. Από τις 28 του μηνός είχαμε συγκροτήσει τμήμα καταδρομών ειδικό από επιλεγμένα στελέχη των καταδρομών, 2 αξιωματικούς, 5 υπαξιωματικούς και 3-4 καταδρομείς για να επανδρώσουμε με τη διαταγή του ΓΕΘΑ τα ίμια. Ο στρατηγός Νικολαίδης ήταν τότε διευθυντής των ειδικών δυνάμεων του ελληνικού στρατού. Πήγα αμέσως εκεί στη λέσχη αξιωματικών και τους ανέλησα στους καταδρομείς τι περί τίνος πρόκειται και τι έπρεπε να κάνουμε. Και ζητούσα εθελοντές. Περιττώ να σας τονίσω ότι πέσαν πάνω όλοι μου, όλοι να συμμετάσχουν σε αυτό το τμήμα. Το τμήμα αυτό θα είχε μαζί του φωτοπαγίδες, θα είχε μαζί του τα ανάλογα εκρηκτικά, θα είχε βομβιδοβόλο, είχε ένα κατεβατό πράγματα για να εκτελέσει την αποστολή του. Και ήταν εύκολη η αποστολή για το τμήμα αυτό, το να φυλάξεις 2 νησάκια συνολικής έκτασης 30 στρεμμάτων, το μεγαλύτερο το ανατολικό γύρω στα 18 στρέμματα και το μικρότερο το δυτικό, όπου και μετά αποβιβάστηκαν οι Τούρκοι, 12 στρέμματα, για επίλεκτο τμήμα ήταν εύκολη υπόθεση. Βατραχάνθρωποι ή καταδρομείς, αυτό ήταν το κρίσιμο ερώτημα εκείνη τη στιγμή. Το απόγευμα της Κυριακής, 2 ομάδες βατραχανθρώπων του ναυτικού έφτασαν στην Κάλυμνο με εντολή να πηγαίνουν τη νύχτα στα ίμια και το πρωί να αποσύρονται στα πλοία ώστε να είναι αφανής η παρουσία τους. Στις 10 και 4 το βράδυ της Κυριακής, το περιπολικό πυρπολιτής αποβίβασε 7 βατραχανθρώπους στα ανατολικά ίμια. Δευτέρα 29 Ιανουαρίου. Η Πρωθυπουργός της Τουρκίας Τσιλέρ δηλώνει ότι η ίμια είναι τουρκική. Αυτή η σημαία κατεβαίνει και αυτοί οι στρατιώτες φεύγουν. Στην Τουρκία συνεδριάζει το μεσημέρι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Η Πρωθυπουργός Τασούρ Τσιλέρ μαζί με το στρατιωτικό και πολιτικό της επιτελείο μελετούν όλα τα σενάρια. Ο Ινάλ Μπατού ήταν ο υφυπουργός αρμόδιος για ελληνικές υποθέσεις. Πρέπει να τους τραβήξουν από το αυτί και να τους πάρουν από εκεί. Ναι, νομίζω πως όντως το είπε αυτό η Τσιλέρ, αλλά δεν είναι προσβολή. Δεν γνωρίζω πώς μπορώ να το μεταφράσω αυτό στα αγγλικά. Είναι μια τυπική τουρκική έκφραση. Τη χρησιμοποιείς για μικρά παιδιά.
Η κυρία Τσιλέρ και ο Ντενίς Μπαϊκάλ, σε περίπτωση αποτυχίας των διπλωματικών προσπαθειών, ήταν αποφασισμένοι για τη χρήση βίας. Βέβαια, επειδή υπήρχε το ενδεχόμενο της χρήσης των όπλων, υπήρχαν και αμφιβολίες για τα αποτελέσματα. Υπήρχε ένα ηλεκτρισμένο κλίμα σε όλους όσοι βρίσκονταν στη σύσκεψη που προερχόταν από την πιθανότητα της χρήσης όπλων. Ο Πατού θεωρούσε ότι ένα σχέδιο ανακατάληψης των ανατολικών ημείων περιείχε πολλούς κινδύνους. Το πρώτο μου ένστικτο ήταν να καθυστερήσω το σχέδιο, διότι θα ξεσπούσε η κόλαση εκείνη τη νύχτα. Οπότε η πρώτη μου ενστικτώδης αντίδραση ήταν: μπορώ να το καθυστερήσω αυτό? Τότε συνειδητοποίησα πως η βράχη ήταν δίδυμη. Συνεπώς, αν οι Έλληνες είναι σε έναν από αυτούς, εμείς μπορούμε να είμαστε στον άλλον. Οπότε κάποιος θα παρέμβει, είτε οι Αμερικάνοι ή η Ευρωπαϊκή Ένωση, και θα μας ζητήσουν να φύγουμε και από τα δύο νησιά παράλληλα, και έτσι θα αποφευθεί ο πόλεμος. Το βράδυ της Δευτέρας, η πολεμική μηχανή έχει μπει για τα καλά μπρος. Τρίτη, 30 Ιανουαρίου. Την ώρα που ο Πρωθυπουργός υποτίθεται ότι έχει δώσει διαταγή για την αποκλιμάκωση της κρίσης, ο ελληνικός στόλος αναχωρεί. Ο στόλος έφευγε τμηματικά. Έφευγαν ορισμένες μονάδες, οι οποίες έπρεπε να πάνε στην περιοχή, ώστε να πραγματοποιηθεί αυτό που σας είπα. Δηλαδή, ίσες μονάδες με τις μονάδες των Τούρκων και ανάλογες μονάδες με τις μονάδες των Τούρκων. Δεν έφυγε ο στόλος όλος. Έφευγαν ορισμένες μονάδες που έπρεπε να φύγουν. Τώρα, τα μέσα ενημερώσεως το έδειχναν αυτό σαν πολεμικές προετοιμασίες. Και βέβαια αυτό δεν ήταν προς το συμφέρον του ναυτικού. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η κυβέρνηση δεν έκοψε την μετάδοση τέτοιων εικόνων. Διότι τι χρειά κατασκόπων είχαν οι Τούρκοι, εφόσον είχαν τα ελληνικά μέσα ενημερώσεως να τους δείχνουν το τι γινόταν έξω από τον ναύσταθμο. Στην Τουρκία όλα έχουν ξεκινήσει. Το επιτελείο έχει ήδη δώσει την εντολή για την έναρξη της επιχείρησης κατάληψης των δυτικών ημείων. Σκέφτηκαν την πρότασή μου κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης νύχτας και όταν πήγα εκεί τους βρήκα προετοιμασμένους να εφαρμόσουν τη φόρμουλά μου. Μετά από μερικές γρήγορες τηλεφωνικές συζητήσεις με τον υπουργό μου και με τον αρχηγό του επιτελείου, τον στρατηγό Καρανταγή, όλοι είπανε εντάξει, προχώρα. Αν σκεφτούμε πόσα πλοία υπήρχαν στην περιοχή, υπήρχαν 24 πλοία και από τις δύο πλευρές. Ήταν πολύ δύσκολη η επιχείρηση που θέλαμε να κάνουμε. Χρειαζόταν καλός σχεδιασμός και ετοιμότητα. Εάν οι ένοπλες δυνάμεις δεν είχαν επιτυχία σε αυτή την επιχείρηση, ούτε ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, ούτε εγώ, την επόμενη μέρα θα μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε στον δρόμο. Την ίδια ώρα στο ελληνικό Πεντάγωνο συζητείται πολύ σοβαρά το σενάριο της αποστολής καταδρομέων του στρατού αυτή τη φορά στα δυτικά ήμια, στη δεύτερη δηλαδή βραχονησίδα. Ο υπαρχηγός ΓΕΘΑ αντιστράτηγος Νίκος Σταμπουλής, ο οποίος είχε την ευθύνη συντονισμού της επιτελικής λειτουργίας του Εθνικού Κέντρου Επιχειρήσεων, είπε: κατά τη 1:04 το απόγευμα προσκόμισε στο γραφείο του κυρίου Αρχηγού έτοιμο σχέδιο σήματος με εντολή να αποσταλεί τμήμα καταδρομών του στρατού, να κατέχει και την μικρότερη δυτική νησίδα Ήμια. Η εισήγηση διαμορφώθηκε μετά από εκτίμηση του Γενικού Επιτελείου Στρατού ότι υπήρχε ανάγκη εξασφάλισης και της δίδυμης νησίδας. Όμως ο κύριος Αρχηγός απέρριψε την εισήγησή μου και διαγράφοντας από το σχέδιο του σήματος τη φράση «στη δυτική Ήμια», στη θέση της ανέγραψε ιδιοχείρωστη φράση «στην Καλόλυμνο». Άλλαξε έτσι τον προορισμό του τμήματος. Την ώρα λοιπόν που δύο ελικόπτερα με την ομάδα καταδρομών ήταν στον αέρα για να επικαθίσουν χωρίς χρονοτριβή στη δυτική Ήμια, με τη λήψη εντολής η πτήση διακόπηκε και με νέα εντολή τα ελικόπτερα κατευθύνθηκαν και επικάθισαν στην Καλόλυμνο. 1:04 λοιπόν παίρνω ένα σήμα από το Εθνικό Κέντρο Επιχειρήσεων να στείλω το τμήμα αυτό στην Καλόλυμνο δίπλα. Τότε στην αρχή δεν κατάλαβα, το πήρα το θέμα λιγάκι ότι με προσέβαλαν, διότι με θεωρούσαν ότι δεν είναι ικανά οι καταδρομείς του στρατού να επανδρώσουν τα ήμια. Και μάλιστα πήρα τηλέφωνο αμέσως στον αρχηγό μου του ΓΕΣ, τον στρατηγό τον κύριο Βούλγαρη, και του λέω: γιατί κύριε αρχηγέ γίνεται αυτό το πράγμα, εμείς είμαστε έτοιμοι να πάμε εκεί πέρα. Γιατί έψαξα καταρχήν να βρω τον κύριο Λιμπέρη να το πω αυτό το πράγμα, δεν τον βρήκα. Στις 10 το βράδυ, ο Ουάσιγκτον αποφασίζει να παρέμβει στην κρίση και αρχίζουν τα τηλεφωνήματα. Ο πρόεδρος Κλίντον μετά από παράκλησή μου έκανε 3 τηλεφωνήματα, στην Άγκυρα και στην Αθήνα, και μετά ο Τζον Κόρνμπλουμ και εγώ
και ο στρατηγός Αλικασβίλη, ο οποίος τότε ήταν ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, περάσαμε το μεγαλύτερο μέρος της νύχτας, τηλεφωνώντας στην Αθήνα και στην Άγκυρα, καθώς τα τουρκικά πλοία πλησίαζαν τα ήμια με ένοπλους άνδρες στο κατάστρωμα. Ξέραμε πως οι Τούρκοι εύκολα μπορούσαν να επιβληθούν του πολύ μικρού αριθμού ελληνικού προσωπικού ακτοφυλακής που βρισκόταν πάνω στο νησί με περιορισμένο οπλισμό και φυσικά δεν θέλαμε να γίνει αυτό. Πάντα μας ζητούσανε, μην κάνετε τίποτα. Σας διαβεβαιώνουμε πως οι Έλληνες θα αποσυρθούν. Μην κάνετε τίποτα ανόητο. Σας υποσχεθήκαμε πως οι Έλληνες κομμάντος θα φύγουν από τα ήμια. Παρίσταναν πως δεν γνώριζαν την απόφασή μας να στείλουμε και εμείς τα δικά μας αγόρια στον άλλο βράχο. Οι Αμερικανοί έχουν στείλει στην περιοχή ένα τορπιλικό με το πιο σύγχρονο σύστημα ηλεκτρονικής παρακολούθησης τύπου Aegis, από το οποίο έχουν πλήρη τακτική εικόνα του τι συμβαίνει στα δύο νησιά. Θυμάμαι πλοία να κινούνται και είμαι σίγουρος πως θα το θυμόμουν αν ο σκοπός της αποστολής αυτών των πλοίων ήταν να παρέμβουν στρατιωτικά. Δεν ήταν πρόθεσή μας να παρέμβουμε, αλλά είναι παράδοση όποτε υπάρχει κρίση και διαφαίνεται αστάθεια να κινούμε πλοία προς αυτή την περιοχή σαν να είναι τα μάτια και τα αυτιά μας και ως σύμβουλοι του πόσο στα σοβαρά παίρνουμε κάτι. Η Αθήνα δεν έχει συνειδητοποιήσει το μέγεθος της κρίσης. Τα μεσάνυχτα ο Πρωθυπουργός συγκαλεί σύσκεψη, όχι στο κέντρο επιχειρήσεων του Πενταγώνου, από όπου θα μπορούσε να έχει πλήρη εικόνα για το τι συνέβαινε στα ήμια, καθώς επίσης και άμεση επαφή με τους τοπικούς διοικητές, αλλά στο γραφείο του στη Βουλή. Βλέπεις τι πετάει, τι είναι στη θάλασσα, τα πάντα. Τα πάντα. Και διαμορφώνεις μία γνώμη πάρα πολύ καλή, παρά να είσαι με τους χάρτες, να πηγαίνεις στο γραφείο του Πρωθυπουργού, που δεν ξέρω τι ανάλυση θα έκανε, εν είδη, να πω, φαντάρου. Εκεί προβλέπεται, στην αίθουσα επιχειρήσεων, εκεί υπάρχουν ειδικώς διαρρυθμισμένοι χώροι που μπορεί κάλλιστα με επικοινωνίες με όλο τον κόσμο, τα πάντα, ό,τι θέλεις. Τα γεγονότα άρχισαν να εξελίσσονται ταχύτερα από τις 12 το βράδυ και μετά. Ήδη 11.30 το βράδυ πήραμε τη διαταγή επιστρατεύσεως και άρχισε ο μηχανισμός, αυτό που λέμε η πολεμική μηχανή, η οποία ήδη είχε αρχίσει να λειτουργεί από την προηγούμενη, ήδη πλέον είχε ανεβάσει τις στροφές της και άρχισε η επιστράτευση να υλοποιείται. Στη 1 το πρωί, το ελληνικό Πεντάγωνο παίρνει μια πληροφορία για επικείμενη στρατιωτική ενέργεια. Οι φάκελοι βρίσκονται σε θέση να γνωρίζουν ότι η πληροφορία προήλθε από τον Ελληνοαμερικανό λομπίστα Άντι Μάνατο, ο οποίος συναντήθηκε εκείνη την ώρα σε δεξίωση στο Κογκρέσο με την ύφη του Υπουργού Άμυνας, κυρία Νόρα Καλτσέλη, παρουσία και Ελλήνων δημοσιογράφων, στους οποίους είπε: οι πληροφορίες μου λένε ότι οι Τούρκοι θα αποβιβαστούν σε ένα νησί. Με ειδοποίησε λοιπόν ο αρχηγός του ΓΕΣ τη 1 η ώρα ότι πρόσεχε Δημήτρη, ειδοποίησε τις υφιστάμενες διοικήσεις και ιδίως την ΚΟΚΑ του ότι σε 1 ώρα έχουμε βάσιμες πληροφορίες ότι θα χτυπήσουν οι Τούρκοι. Αμέσως αντέντινα, πού θα χτυπήσουν οι Τούρκοι, τη στιγμή που δεν είχαν κινητοποιηθεί, ένα και μόνο αρματαγωγό υπήρχε στην Αλικαρνασσό απέναντι από την ΚΟ, το οποίο το είχαμε στοχοποιήσει και με τη διαταγή μπορούσε να βυθιστεί από τα πυροβόλα σε ελάχιστο χρόνο, όπως ήταν στο λιμάνι της Αλικαρνασσού. Και ένα τάγμα είχε εκινήτο προς Αλικαρνασσό, ένα τάγμα καταδρομών της 4ης τουρκικής στρατείας, εκινήτο προς Αλικαρνασσό, όπου δεν είχε φτάσει ακόμα τουλάχιστον μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ που είχαμε τις τελευταίες πληροφορίες. Αφού λέω τα λιμνιά είναι εξασφαλισμένα από το ναυτικό, οι Τούρκοι, εάν χτυπήσουν, πιθανώς να χτυπήσουν στο Φαρμακονήσι, που σας επαναλαμβάνω και πάλι ότι κακώς κάνατε που δεν με αφήσατε να το επανδρώσουμε το τμήμα που είχα έτοιμο. Όχι, λέει, η πληροφορία είναι θετική και διασταυρωμένη ότι οι Τούρκοι θα χτυπήσουν 2 η ώρα. Ειδοποίησα τις να είναι έτοιμοι, τα αντιροπορικά πολυβόλα ήταν επανδρομένα, μπήκαν τα βυσίγια μέσα, τα άρματα πλέον λάβανε θέσεις και περιμέναμε κάποια τουρκική ενέργεια μείζωνα. Ο διάλογος που ακολουθεί έγινε εκείνο το μοιραίο βράδυ ανάμεσα στο θάλαμο επιχειρήσεων του ΓΕΝ και τον κυβερνήτη της φρεγάτας Ναβαρίνο Γιάννη Λούλη, που είχε το γενικό πρόσταγμα όλων των δυνάμεων στην περιοχή. Ελικόπτερα κινούνται βόρεια προς τις βραχονησίδες. Δεν θα πατήσει Τούρκος στα νησιά. Να βληθούν προειδοποιητικές βολές και αν συνεχίσουν να καταρριφθούν. Να προστατευθούν τα ήμια και το Φαρμακονήσι.
2 τουρκικά ελικόπτερα Black Hawk βρίσκονται στην περιοχή. Το ένα σε όρηση πλησίων της Γιαβούς, 1000 γιάρδες δυτικά βραχονησίδας. Το δεύτερο υπερίπταται της Γιαβούς. Άμα λείψει, διαθέσατε τορπιλάκατο για φαρμακονίση, για αγκίστρωση και επιτήρηση νήσου. Εξασφαλίσατε την ετοιμότητα ημετέρων μονάδων. Στοχοποιήσατε κάθε τουρκική μονάδα να ευρίσκεστε σε ετοιμότητα για παν ενδεχόμενο. Εφόσον τα ελικόπτερα προσπαθήσουν να βγάλουν κόσμο, πρώτον, να ρηφθεί μία φωτοβολίδα. Δεύτερον, να ρηφθεί προειδοποιητική βολή. Τρίτον, να καταρριφθούν. Πείτε μου εάν εξακολουθούν να υπάρχουν ελικόπτερα στην περιοχή και ποιες οι κινήσεις τους. Υπάρχει μια φρεγάτα βόρεια βραχονησίδος. Ελικόπτερα κινούνται νοτίως από φρεγάτα και εκτελούν πτήσεις. Τα ελικόπτερα είναι κοντά στη φρεγάτα. Η φρεγάτα είναι 500 γιάρδες από το νησί. Το πρώτο ελικόπτερο κατευθύνεται προς Ανατολάς. Το δεύτερο έχει κάτσει από πάνω. Εφίσταται η προσοχή σας. Μήπως η απομάκρυνση είναι παραπλανητική για να κάνουν ενέργεια στο φαρμακονήσι. Στην περιοχή φαρμακονήσι δεν βρίσκονται στόχοι. Γιάννη, καλησπέρα. Πιστεύω να είναι σαφείς οι θέσεις για Ήμια και φαρμακονήσι. Κανένα τουρκικό ποδάρι δεν θα πατήσει στα νησιά. Ρίξτε προειδοποιητικές βολές και αν απειληθείτε από τουρκικά πλοία, τότε ρίξτε και στα τουρκικά πλοία. Επαναδιατάξτε πλοία πλησίων των ακτών και να διατηρείτε ετοιμότητα για τα πάντα. Είναι σαφές αυτό που είπες και εκτελείται. Η Γιαβούς έκανε τις δοκιμές προφανώς του βραδινού σχεδίου. Δεν υπήρχε δεν υπήρχε δυνατότητας παρενοχλήσεως από ελληνικό πλοίο. Υπήρχε όμως δυνατότητας και αυτή έγινε πραγματικότητα της παρακολουθήσεως των κινήσεων της Γιαβούς όσο πιο κοντά γινόταν από περιπολικό. Η εντολή της πολιτικής ηγεσίας, θα πρέπει να σημειωθεί, ήταν ότι σε περιπτώσεις παραβιάσεως των ελληνικών χωρικών υδάτων από τουρκικά πλοία να μην προβούμε σε επιθετικές ενέργειες, να μην προβούμε σε δραστικές ενέργειες, ούτε καν σε προειδοποιητικές βολές. Λέω ότι εάν σταματήσουν πάνω από τα ήμια, τότε θα χαμηλώσουν να κατεβούν οι κομμάτες, διότι δεν μπορούσαν να προσγειωθούν τον Black Hawk επάνω, θα κατεβαίναν με σκοινιά και περίμενα τις διαταγές, μετεβίβασα αυτό επάνω. Ήδη το ξέρανε και από το ναυτικό η αίθουσα επιχειρήσεων του ΓΕΘΑ και μετά από λίγα λεπτά τα ελικόπτερα άρχισαν να κινούνται προς βορρά. Τότε φοβήθηκα ότι θα επαληθευότανε αυτό που περίμενα, απόβαση στο φαρμακονήσι. Και μάλιστα πιεστικά είπα στον υπαρχηγό του ΓΕΘΑ τότε, που είναι ο αρχηγός, είναι κάτω στον πρωθυπουργό, μου λέει, ποιος είναι εκεί, είναι ο κύριος Κουρής, πες του ότι εκτιμώ ότι οι Τούρκοι οδεύουν προς το φαρμακονήσι, το οποίο είναι αφύλακτο. Υπάρχουν πληροφορίες ότι ίσως κάτι γίνεται στην Δυτική Ήμια. Εξακριβώσατε και πείτε μου. Πριν από 15 με 30 λεπτά περάσανε η Καρία, Σάμο, 2 μεγάλοι στόχοι με φώτα παραπλανήσεως κινούμενοι νότια. Διατάξτε πολεμιστή να αποβιβάσει ΜΙΚ στην Δυτική Ήμια και να μου πείτε έναρξη και πέρας. Υπάρχει πληροφορία ότι έχουν ανέβει 30 άτομα στο δυτικό νησί Ήμια. Να πάει ο πολεμιστής να ελέγξει με προβολέα και στη συνέχεια να αποβιβάσει ΜΙΚ. Έχω ενημερώσει και διατάξει πολεμιστή να με ενημερώσει. Τώρα αποβιβάζονται ΟΕΚ στη βάρκα και εκτιμάται ότι η κίνηση θα περατωθεί σε 30 λεπτά. Πείτε μου αν είναι κανένας Τούρκος κρατημένος δίπλα στα νησιά. Με ενδιαφέρει άμεσα αν είναι κανένας πάνω στο νησί. Η εντολή για να αποβαστούν οι βατραχάνθρωποι στα δυτικά Ήμια δόθηκε στις 3 και 16, αλλά πέρασαν 20 λεπτά χωρίς να συμβεί τίποτα. Τι συνέβη? Η δεύτερη ομάδα βατραχανθρώπων έλεξε τους ασυρμάτους της και ανακάλυψε ότι είχε πρόβλημα με τις μπαταρίες τους. Γι' αυτό αναγκάστηκε να πάει στα ανατολικά Ήμια να πάρει εφεδρικές μπαταρίες από την πρώτη ομάδα. Οι Έλληνες επιτελείς εικάζουν ότι είτε οι Τούρκοι κομμάντος είχαν ήδη ανέβει στα δυτικά Ήμια, χωρίς να το ξέρει η Αθήνα, είτε έκαναν την επιχείρηση στο κρίσιμο αυτό ημίωρο. Για λίγα δηλαδή μόλις λεπτά, Τούρκοι και Έλληνες κομμάντος θα είχαν έλθει αντιμέτωποι με τραγικά αποτελέσματα. Στην Αθήνα η αγωνία κορυφώνεται και ο ναύαρχος Λιμπέρης δίνει εντολή να εξακριβωθεί με κάθε τρόπο αν υπάρχουν Τούρκοι κομμάντος στα δυτικά Ήμια. Απογειώσατε ελικόπτερο και ελέγξατε δυτικό νησί αποβιβάσεως ΜΙΚ. Το ελικόπτερο θα είναι στον αέρα σε 15 λεπτά. Εξασφαλίσατε ότι οι ΜΙΚ θα έχουν επικοινωνία μαζί σου και οπλισμό.
Τονίζεται η απέτηση πριν βγουν οι ΟΙΚ να είμαστε βέβαιοι ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στη Δυτική Ήμια. Ελικόπτερο στον αέρα. Κινείται προς δυτικό νησί. Περιμένω για αυτό που γίνεται τώρα. Ελικόπτερο άνωθεν δυτικής νήσου. Αναμένω αποτελέσματα για να σας ενημερώσω. Δεν έχει εντοπίσει ακόμη τίποτα. Ορατότητα χαμηλή. Ο έλεγχος να γίνει με μεγάλη προσοχή και λεπτομέρεια. Υπάρχουν τουρκικές ανακοινώσεις ότι κυματίζει τουρκική σημαία και υπάρχουν Τούρκοι στρατιώτες πάνω στο νησί. Βρέχει στην περιοχή. Η ορατότητα είναι χαμηλή. Προσπάθεια να εντοπίσει οτιδήποτε. Περιμένω να μου πείτε για το ελικόπτερο, αποβίβαση και το αποτέλεσμα της έρευνας. Το αναμένει ο Πρωθυπουργός. Τι ποσοστό έχει καλύψει το ελικόπτερο? Έχει περάσει 4 φορές το ελικόπτερο πάνω από το νησί. Αποτελέσματα αρνητικά. Ορατότητα χαμηλή. Πετάει σε ύψος 40-50 μέτρων και προσπαθεί για οτιδήποτε. Υπάρχουν μερικά άτομα πάνω στο νησί. Επιβεβαιώσατε ότι μιλάμε για το δυτικό νησί. Επιβεβαιώνω ότι υπάρχει ομάδα πάνω στο νησί. Δεν είναι δυνατή η εκτίμηση των ατόμων. Τα δικά μας ΟΙΚ να παραμείνουν στον πολεμιστή. Το ελικόπτερο να συνεχίσει για περισσότερα στοιχεία. Εκτιμάται ότι είναι 10 άτομα περίπου. Δεν γνωρίζουμε ποιοι είναι. Σε ποιο σημείο είναι? Βόρεια. Οι δικοί μας βατραχάνθρωποι να παραμείνουν στον πολεμιστή και να γίνει συλλογή περισσότερων στοιχείων. Μετά την επιβεβαίωση της παρουσίας των Τούρκων, το κλίμα στην Αθήνα και την Άγκυρα, στα στρατηγία, στην Ελληνική Βουλή, στα Υπουργεία Εξωτερικών, είναι πολύ διαφορετικό. Ειδοποίησα επάνω ότι φοβάμαι ότι οι Τούρκοι θα έχουν αποβιβαστεί. Στα ίμια τι γίνεται, έχετε πληροφορία, ανταλλάσσονται πυροβολισμοί? Όχι, λέει, δεν έχουμε τίποτα, καλά, δεν φυλάσσονται τα ίμια. Όχι, λέει, το άγημα είναι μόνο στο ένα. Η Γιαβούζη είχε πλησιάσει το δεύτερο. Τότε συνειδητοποίησα ότι το δυτικό νησάκι ήταν αφύλακτο. Ούρλιαζα. Όταν λέω ούρλιαζα. Και καταλαβαίνετε τώρα οι αξιωματικοί που βλέπανε, γιατί υπήρχαν πάρα πολλοί αξιωματικοί, δεν με ένοιαζαν συνέπειες τίποτα. Παρουσία αρχηγών δεν με ενδιέφερε τίποτα. Έβλεπα να χάνει το παιχνίδι. Τότε καταλαβαίνετε τα συναισθήματα που μας κατακλείσαν όλους, εμένα, τους διοικητάς, τους άλλους. Δηλαδή, από μία θα τη χαρακτηρίσω, εν επιγνώση αυτών που λέω, από μία κουτί παράληψη, τελείως κουτί παράληψη, να έχουμε ένα συμβάν με τόσο μεγάλα αποτελέσματα. Έλληνες κομμάντος δεν υπήρχαν στα δυτικά ίμια καταρχάς, διότι η εντολή της πολιτικής ηγεσίας ήταν να υπάρχουν κομμάντος εκεί που υπήρχε η σημαία. Δηλαδή μόνο στα ανατολικά ίμια. Η δικαιολογία που έμαθα είναι ότι δεν χρειαζόταν, ίσως λέει, να μην προκαλέσουν, λέει. Να μην προκαλέσουν την Τουρκία. Τι να προκαλέσει, αφού ήδη είχαν πάει στο ένα νησί. Και δεν βάζει. Ούρλιαζε, θυμάμαι, η Τσιλέρ για τα ίμια. Και μην μου πούν ότι θα πήγαινα στα άλλα νησιά. Για τα ίμια, εκεί ήταν το πρόβλημα. This was a miracle for me and when... Αυτό ήταν ένα θαύμα για μένα. Και γύρω στις 3 ή 4 η ώρα το πρωί, όταν ακούσαμε ότι βρισκόντουσαν με ασφάλεια στη δεύτερη νησίδα, τότε ήξερα πως δεν υπήρχε πόλεμος μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και ήμουν τόσο ευτυχισμένος και τόσο ανακουφισμένος. Ο Πρωθυπουργός ρωτάει τον αρχηγό του ΓΕΘΑ πόσο γρήγορα και με ποιο τρόπο μπορεί να ανακαταλάβει τα δυτικά ίμια. Η ίδια συζήτηση γίνεται στο κέντρο επιχειρήσεων στο Πεντάγωνο. 4 ώρα μου είπε ο κύριος Κουρής, με κάλεσε, μου λέει, τώρα τι κάνουμε? Τίποτα, του λέω. Τι κάνουμε, κύριε Υφυπουργέ? 4 ώρα μου το λέτε? Διότι για να φύγει ή να πάει από ένα νησί κοντά που είχα έτοιμος κατά κάποιο τρόπο, ήθελε ώρες. Η ενέργεια αυτή είναι πάντα νυχτερινή ενέργεια. Δεν μπορεί να γίνει μέρα. Ξημέρωνε. Τι θα γινότανε? Θα τους
Τους πήγαινα πρόβατα επισφαγή, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Το ναυτικό, όπως εξηγεί, ο τότε διοικητής Αιγαίου και ένας πολύ σοβαρός αξιωματικός, ο αρχιπλήρχος Καλιγιάννης, είχε τις δικές του διαφορετικές απόψεις. Το ελληνικό ναυτικό εκεί στην περιοχή είχε σαφές τακτικό πλεονέκτημα. Το πώς θα μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε, σας το είπα, με δραστική ενέργεια και με καταστροφή όλων των τουρκικών πλοίων της περιοχής. Καταστροφή βεβαίως και των λατραχανθρώπων που είχαν αποβιβαστεί πάνω στα δυτικά ύμνη. Και για να καταλάβει ο κόσμος, εάν αυτό το σενάριο επαληθευόταν που λέτε τώρα, δώστε μας μια εικόνα του τι θα συνέβαινε στην περιοχή. Προφανώς θα είχαμε και εμείς απώλειες, έτσι δεν είναι σημαντικές. Ενδεχομένως θα είχαμε. Δεν λέει κανείς ότι θα φεύγαμε αλόβητοι. Ίσως να είμαι ένας από τους λίγους που περίμεναν ακόμη και αυτό το ενδεχόμενο να φύγουμε αλόβητοι από την περιοχή. Αλλά και με απώλειες θα είχαμε καταγάγει νίκη. Καταρχάς δεν είναι στην επιθυμία των όπλων δυνάμεων ο πόλεμος. Τον πόλεμο δεν το θέλει κανένας. Και περισσότερο από όλους οι ένοπλες δυνάμεις, διότι ξέρουν τα στελέχη τους τι σημαίνει πόλεμος, έστω και αν δεν έχουν πολεμήσει. Από τις ασκήσεις που έχουν κάνει και από τις προσομοιώσεις του πολέμου που έχουν κάνει, ξέρουν ακριβώς τι σημαίνει πόλεμος. Εκείνο το μοιραίο βράδυ όμως, πολλά πράγματα δεν πήγαν σωστά. Το ελικόπτερο να επιστρέψει. Έχω απώλεια επαφής με το ελικόπτερο. Τελευταία τον αφορά emergency 1,5 μίλι βόρεια από το σημείο του ενδιαφέροντος. Κατά τις 5 και 7 λεπτά με ειδοποιεί ότι ο ΣΑ μου λέει ότι δεν έχει στο ραντάρ του το ελικόπτερο και ότι το καλεί, δεν το απαντάει και ότι ακούει για τη φρεγάδα τη Γιαβούς να το καλεί, μην τυχόν θέλει βοήθεια, να προσγειωθεί πάνω στη Γιαβούς το ελικόπτερο. Το πλήρωμα του πλοίου Γιαβούς μπήκε στη συχνότητα επικοινωνίας του ελικοπτέρου και άρχισε να ακούει τις συνομιλίες. Εκείνη την ώρα το ελικόπτερο παρουσίασε βλάβη. Ανέφερε ότι πρέπει να προσγειωθεί. Οι δικοί μας αμέσως ετοίμασαν το χώρο προσγείωσης και πρότειναν στο ελικόπτερο να προσγειωθεί. Δεν το δέχτηκε και έπεσε λόγω αυτής της βλάβης. Ερωτηματικών. Έχετε επικοινωνίες? Αρνητικών. Ερωτηματικών. Εάν αποκτήσατε κάποια στιγμή επικοινωνία? Τον ακούσαμε, που έκανε μια κλίση μόνο. Τον έχετε στα ραντάρ επιφανείας? Αρνητικών. Το emergency τι ήταν? Master Caution Emergency. Σαν χειριστής κι εγώ ένιωσα πίκρα και μάλιστα και λίγο αγανάκτηση, διότι εγώ δεν θα διέτασα ποτέ το ελικόπτερο του πολεμικού ναυτικού να σηκωθεί. Ή κι αν το διέτασα θα του έδινα άλλη αποστολή να πάει αλλού και όχι να πάει να ψάχνει με τον προβολέα αναμένων εκείνη την ώρα με τέτοιες καιρικές συνθήκες να ψάχνει για Τούρκους κομμάντος πάνω στο νησί, διότι αν μη τι άλλο, ας μην πάρουμε για έναν αδαή, δεν ξέρετε τι είναι, να πετάτε με ελικόπτερο με άσχημες καιρικές συνθήκες και να ανάψετε προβολέα ή να κοιτάτε έξω. Η φόρμουλα που διαπραγματεύτηκε ο Υπουργός Εξωτερικών κ. Πάγκαλος με τον κ. Χόλμπρουκ αρχίζει να υλοποιείται πια στις 7 το πρωί. Προς πυρπολιτή, θα εκτελεστεί αποχώρηση φιλικών και εχθρικών μονάδων από την περιοχή. Πώς θα έχω την πληροφορία για το ποιος φεύγει? Αν είναι δυνατό θα αναχωρήσω για να πάρω τους άγριους στο τέλος. Οι οδηγίες για τον πυρπολιτή είναι ότι από την περιοχή θα φεύγει ένα δικό τους και ένα δικό μας. Η διαταγή θα γίνεται από γεν. Ο πυρπολιτής θα φύγει τελευταίος αφού πάρει του ΣΟΕΚ και την σημαία. Εσείς παραμείνατε για ελικόπτερο. Θέλω τα ονόματα του πληρώματος. Υποπλοίαρχος Καραθανάσης, υποπλοίαρχος Βλαχάκος, αρχικελευτής Γιαλοψός. Να αρχίσετε να παίρνετε τη σημαία και τον κόσμο και να μου πείτε αν γίνεται το ίδιο από τους άλλους. Στη Δυτική Βραχονησίδα βρίσκεται τηλεοπτικό συνεργείο και πήρε λήψεις. Πες μου αν έχεις πάρει εσύ τους δικούς μας και οι άλλοι τους δικούς τους αντίστοιχα. Αρνητικών. Δεν έχω πάρει ούτε και τη σημαία. Τηλεοπτικό συνεργείο έφυγε και πλησιάζει η Γιαβούς, με την οποία εκτελώ συνεργασία. Θα υποστείλουμε μαζί τη σημαία. Στο νησί υπάρχουν Τούρκοι βατραχάνθρωποι.
Τούρκοι βατραχάνθρωποι κινούνται με 2 λέμβους ανατολικά προς τουρκικές ακτές. Γιαβούς κινείται επίσης ανατολικά προς τουρκικές ακτές. 320 από ήμια βρήκα ένα κομμάτι από ελικόπτερο. Ο Αλέξης Παπαχελάς ανοίγει το φάκελο «Μικρασιατική καταστροφή». Οι συνθήκες, τα παιχνίδια των μεγάλων δυνάμεων και τα ασφάλματα που οδήγησαν στη μικρασιατική καταστροφή και τη δημιουργία του σύγχρονου τουρκικού κράτους. Τα γεγονότα ξετυλίγονται πάλι μέσα από πραγματικές μαρτυρίες και αναλύσεις ιστορικών. Τρίτη βράδυ στις 11, οι φάκελοι του Αλέξη Παπαχελά στο Μέγκα. Νέο Avensis. Ένα βήμα μπροστά. Αποκτήστε το με 0% επιτόκιο ή με 120.000 δραχμές το μήνα. Συνδεθείτε με το νέο περιοδικό του Tomorrow. Πώς λειτουργεί το ίντερνετ με απλά λόγια. Οδηγίες για γρήγορο σερφάρισμα. Συνέντευξη με τον Έλληνα Cyber Μπάτσο. Νέα, μόνη, ζητά γνωριμία σε chat rooms. Πρόσωπα, Χατζηνικολάου, Γκέιτς, Παπανδρέου. Βαθμολογούμε 12 φορητούς υπολογιστές. Κώστας Γεντέρης, έφτασα ψηλά με τα κομπιούτερ. Tomorrow. Ζήσε το αύριο, σελίδα-σελίδα. Τηλεφωνήστε τώρα στο 090-235-235 και κερδίστε μέχρι και 500.000 δραχμές μετρητά. Τηλεφωνήστε τώρα και δείξτε τους εσείς. 25 χρόνια ελευθεροτυπία. Η ανεξάρτητη φωνή στηρίζεται στην οικονομική αυτοδυναμία. Και η ελευθεροτυπία είναι ανεξάρτητη γιατί επενδύει και αναπτύσσεται. Το νέο βιομηχανικό συγκρότημα. 42.000 τετραγωνικά μέτρα αξίας 8,3 δισεκατομμυρίων. 3 υπερσύγχρονα ταχυπιεστήρια αξίας 4,5 δισεκατομμυρίων. Ενθετικά μηχανήματα, βιβλιοδετικές μηχανές, σύγχρονα ηλεκτρονικά συστήματα αξίας 2,1 δισεκατομμυρίων. Και σεβασμό στο περιβάλλον με σύστημα μετάκαυσης. Η Χ. Τεγόπουλος μπαίνει δυναμικά στον 21ο αιώνα με την ελευθεροτυπία, την Κυριακάτικη, τη χρυσή ευκαιρία. Το 1975 σφραγίσαμε μια εποχή. Το 2001 χαράσουμε το μέλλον. Γραμματόσημα του κόσμου. Ταξιδέψτε σε συναρπαστικούς πολιτισμούς. Γνωρίστε συγκλονιστικά γεγονότα μέσα από τη συλλογή αυθεντικών γραμματοσύμων. Γραμματόσημα του κόσμου. Αποκτήστε τώρα το πρώτο τεύχος μαζί με το Penny Black. Το πρώτο γραμματόσημο στον κόσμο σε ειδική έκδοση. Τιμή γνωριμίας 490 δραχμές. Με την εγγύηση της Ντεαγκοστίνη. Τι να προσέξετε και πόσο θα σας κοστίσει το σαρακοστιανό τραπέζι. Η παραλία αλλάζει στα ύψη οι τιμές των ακινήτων με την απομάκρυνση του αεροδρομίου. Εικονικό χρηματιστήριο με τιμές Σοφοκλέους και... Καρπενήσι, ξεχωριστός τόπος για διακοπές αλλά και για επαγγελματικά ραντεβού. Αυτή την Κυριακή, στη 1 το μεσημέρι, στο Ευρώ. Δεν είναι μια ταινία ενός πρωταγωνιστή. Αυτό είναι πολύ βασικό. Είναι μια ταινία πρωταγωνιστών. Ο Λάκης, θα μιλήσω για τον Λάκη τώρα, ησυχία. Δουλεύει πάρα πολύ για αυτό το πράγμα. Είμαι ηθοποιός και ξέρω ότι μπορώ να το πάρω αυτό. Εκτιμώ πολλούς καλλιτέχνες που πραγματικά έχουν να δώσουν στον κόσμο κάτι, να του πάνε το μυαλό πιο πέρα. Την ψυχή παραπέρα. Τώρα να διεκπεραιώνω εγώ εικόνες και χαζά και μισά. Είμαστε και πάλι εδώ. Συνεχίζουμε την κουβέντα με τον τότε Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Πάγκαλο, τον άνθρωπο που χειρίστηκε την κρίση των ημείων. Κύριε Υπουργέ, αναρωτιέμαι πώς νιώσατε εκείνο το βράδυ, τη στιγμή που μάθατε ότι ήταν οι Τούρκοι στη δεύτερη βραχονισίδα. Το θυμάστε εκείνο το βράδυ έτσι έντονα? Πολύ έντονα. Πράγματι. Καταρχήν είχαμε αρχίσει μια συζήτηση με τους Αμερικανούς, η οποία δεν προχωρούσε γιατί εμείς δεν δεχόμαστε τον όρο της σημαίας. Η πρόταση την οποία εγώ είχα κάνει στον κύριο Χόλμπρουκ και την οποία είχε δεχθεί και μεταβιβάσει στην Άγκυρα
ήταν να αρχίσει μια απαγκίστρωση, να αρχίσουν να φεύγουν καταρχήν τα βαρύτερα σκάφη, οι φρεγάτες. Μία από τη μια πλευρά, μία από την άλλη. Να προχωρήσουμε σε μικρότερα σκάφη και τελικά να φύγουν και οι δικοί μας ένοπλοι, οι οποίοι ήταν πάνω στην Ήμια. Δεν είχα δεχθεί αρχικά την υποστολή της σημαίας. Είχα πει στο Χόλμπρουκ ότι εμείς επιμένουμε ότι ασκούμε κυριαρχία πάνω στην Ήμια και ότι επομένως είναι δικαίωμά μας να έχουμε τη σημαία μας εκεί. Ο Χόλμπρουκ μου είχε αντιτάξει ότι η Τσιλέρ είχε δεσμευτεί, ότι είχε κάνει δηλώσεις. Ήταν οι δηλώσεις που ανέφερε και το βίντεο που είδαμε. Στις 2:30, θα σας γελάσω αν είναι 10 λεπτά παραπάνω ή 5 λεπτά πιο πριν, με πήρε από την Άγκυρα ο ακόλουθος τύπου και με ζήτησε στο τηλέφωνο, στο πρωθυπουργικό γραφείο που γινόταν όλη αυτή η συζήτηση. Και μου είπε ότι η Τσιλέρ έκανε μόλις δηλώσεις ότι στη Δυτική Ήμια υπάρχει τουρκικό άγημα και ότι το άγημα αυτό είναι οπλισμένο, αλλά έχει διαταγή να μην πυροβολήσει πρώτο. Θα ήθελα να προσέξετε αυτή τη λεπτομέρεια. Πολύ ευγενικό μου ακούγεται αυτό. Ναι, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη συνέχεια του συλλογισμού μας. Καταλαβαίνετε ότι άλλαζαν άρδιν όλες οι συνθήκες του προβλήματος. Και αυτό δεν έχει γίνει, πιστεύω, αρκετά κατανοητό, γιατί γίνεται μια συνεχή συζήτηση για το αν θα υποστέλαμε ή όχι τη σημαία, ως αν υπήρχε μόνο μία Ήμια και μόνο μία σημαία ελληνική, ενώ υπήρχαν δύο νησιά, το ένα με ελληνικό στρατό, το άλλο με τουρκικό στρατό, το ένα με ελληνική σημαία και το άλλο με τουρκική σημαία. Υπήρχε λοιπόν δύο λύσεις. Ή τους τσακίζεις, όπως είπε ο γενναίος ναύαρχος Καλιγιάννης, ξέρετε, δεν υπάρχουν γενναιότεροι από τους απόστρατους στρατιωτικούς. Θα πρέπει να είναι πιο μετρημένος, γιατί όλοι οι απόστρατοι στρατηγοί και ναύαρχοι είναι έτοιμοι να πολεμήσουν μέχρι τον τελευταίο κληρωτό. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή η πρόταση έγινε από κάποιον, δεν ήξερα τον κύριο Καλιγιάννη, πρώτη φορά τον βλέπω στη ζωή μου, δεν τον έχω ξαναδεί. Από τον ίδιο τον κύριο Λιμπέρη, ο οποίος όταν τον ερώτησε ο Πρωθυπουργός, δεν έχεις φρουρά στη Δυτική Ήμια, και βέβαιως είναι ψευδέστατο ότι δεν είχε δοθεί εντολή από την πολιτική ηγεσία να μην υπάρχει φρουρά στην άλλη Ήμια για να μην προκαλέσουμε τους Τούρκους, και πολύ σωστά είπε ο διοικητής των ειδικών δυνάμεων, ο στρατηγός και ο στρατηγός Νικολαίδης και ο στρατηγός Σπύριδος. Είπε τι πρόκληση, και δεν υπήρχε τέτοια διαταγή βέβαια. Ο Πρωθυπουργός κατάπληκτος ερώτησε, δεν έχεις φρουρά στο άλλο νησί, και είπε ο ναύαρχος Λιμπέρης, όχι. Λέει, μα πώς είναι δυνατόν, του είπε ο Πρωθυπουργός, λέει, δεν μου δώσατε εντολή να βάλω φρουρά και στα δύο νησιά. Αυτό ήταν η μνημειώδης απάντηση, θα τη θυμάμαι όλη μου τη ζωή του ναυάρχου Λιμπέρη. Ώστε αν μπορούσε ο Πρωθυπουργός να του δώσει εντολή να βάλει και στα δύο νησιά και ποιος θα βάλει κτλ. Τώρα εδώ είναι σαφές τι έχει γίνει από τις ανταλλαγές απόψεων, και είναι η πρώτη φορά που φαίνεται με τόση καθαρότητα. Θέλω να σας συγχαρώ για την εκπομπή σας. Την ώρα που υφιστάμεθα τέτοιου είδους απειλή, στα επιτελεία, οι ναυτικοί ήταν σε διαμάχη με τους στρατιωτικούς. Εδώ βέβαια πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια ευθύνη του Πρωθυπουργού ότι δεν είχε πάει στο Πεντάγωνο για να έχει άμεση επαφή με όλους. Αυτό ίσως είναι μια ευθύνη ότι έπρεπε, του Πρωθυπουργού και όλων μας, ότι έπρεπε να έχουμε πάει στο Πεντάγωνο. Ναι. Αλλά εδώ οι ναυτικοί είναι σε διαμάχη με τους στρατιωτικούς. Ο καθένας στο Ρωμαϊκό κάνει ό,τι θέλει. Διακλαδικότητα λέγεται αυτό. Ναι, αυτό λέγεται διακλαδικότητα. Δηλαδή, ο ναύαρχος Λιμπέρης, ως προερχόμενος εκ του ναυτικού, ανέθεσε την αποστολή στο ναυτικό, στους δικούς του δηλαδή. Και δεν έκανε αυτό που είπε ο άλλος στρατηγός ότι του πρότεινε, να χρησιμοποιήσει τα ΛΟΚ, ώστε να καταλάβουν με μεγαλύτερες μονάδες και τις δύο ήμια και να είναι παρόντες σε ικανό αριθμό. Έχουμε λοιπόν εκεί μια κατάσταση η οποία έχει ξεφύγει από τον έλεγχο, και οι λύσεις είναι δύο. Εγώ θέλω να πω στον ναύαρχο Καλιγιάννη και σε όσους σκέπτονται σε αυτό, και ο ναύαρχος Καλιγιάννη δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει όσοι σκέπτονται σε αυτόν. Γιατί και ο ναύαρχος Λιμπέρης είπε εκείνη την ώρα, όταν του είπαμε τι μπορείς να κάνεις,
Του είπαμε, έχεις κι άλλους τέτοιους βατραχανθρώπους να στείλεις, ώστε μέσα στο σκοτάδι και πριν ξημερώσει να λύσουν το θέμα? Μας είπε, όχι. Έχω στη Ρόδο. Στην Κο. Έπρεπε να τους φέρει από κάπου. Ήθελε 6 ώρες. Θυμάμαι όμως ότι είπε, θέλω 6 ώρες. Ήταν 3 ώρα το πρωί, 6 ώρες θα ήταν 9. Θα γινόταν η κίνηση υπό το άπλετο φως του ηλίου και με τις κάμερες της τηλεόρασης. Η πρότασή του ήταν να ρίξουμε ένα πάλμ και να κάψουμε τους Τούρκους. Εκεί γεννάται ένα πρώτο ερώτημα. Οι Τούρκοι δεν θα ρίχναν ένα πάλμ στους δικούς μας? Και ποιο θα ήταν το όφελος όταν και οι δύο θα είχαμε κάψει ο καθένας την αντίστοιχη ολιγάριθμη φρουρά του άλλου? Δεύτερον, βεβαίως, αυτό θα οδηγούσε στη γενίκευση της σύραξης. Και δεν ξέρω αν θα νικούσαμε, γιατί θα πει να νικήσει σε ένα τέτοιο είδους σύραξης. Προφανώς μετά θα παρεμβαίναν οι Αμερικάνοι. Το μεσημέρι της άλλης μέρας θα παρεμβαίναν οι Αμερικάνοι, θα ερχόταν εκ το στόλος, θα γινόταν πιέσεις φοβερές, θα σταματούσαν οι εχθροπραξίες. Θα είχαμε προλάβει να σκοτώσουμε κάπως τους ανθρώπους, να βυθίσουμε κάπως τα πλοία, να πέσουν κάπως αεροπλάνα και μετά θα μετράγαμε, υποθέτω, και αν εμείς είχαμε σκοτώσει παραπάνω και είχαμε βυθίσει παραπάνω και καταρρύψει παραπάνω αεροπλάνα, θα νικούσαμε. Και ποιο θα ήταν το νόημα αυτής όλης της ιστορίας? Να αποδείξουμε ότι είμαστε καλύτεροι στρατιωτικά από την Τουρκία. Θα με συγχωρήσετε, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αυτή όλη η επιχείρηση των Τούρκων, αν υπήρχε επιχείρηση, αυτή όλη η κατάσταση όπως δημιουργήθηκε, είχε μόνο μία σκοπιμότητα. Η σκοπιμότητα ήταν να καταλήξουμε σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων. Εάν κάναμε εχθροπραξία εναντίον των Τούρκων που είχαν ανέβει στο άλλο νησί, εάν ξεκινούσαν οι συγκρούσεις, η κατάληξη στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με επιτιθέμενο την Ελλάδα, υποκατηγορία την Ελλάδα, για να διαπραγματευτεί περί Αιγαίου με την Τουρκία υπό την αμερικανική επικυριαρχία, ήταν δεδομένη. Πιστεύετε ότι οι Αμερικανοί ήξεραν από πριν την ενέργεια των Τούρκων και ήταν στο κόλπο, για να το πω έτσι απλά? Όχι, δεν το πιστεύω αυτό. Ξέρω ότι αυτό θα ήταν πάρα πολύ δημοφιλές. Θα άρεσε πάρα πολύ στην κοινή γνώμη, αν το έλεγα. Δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι οι Αμερικάνοι είδαν να διαμορφώνεται μία σύγκρουση και προσπάθησαν να την αποφύγουν. Έχω μία μικρά επιφύλαξη σε αυτό που σας λέω, την οποία θα σας την πω με κάθε ειλικρίνεια. Δεν ξέρω οι στρατιωτικοί οι Αμερικανοί τι βαθμό πληροφόρησης είχαν από τους Τούρκους στρατιωτικούς για τις ενδεχόμενες προθέσεις τους να δημιουργήσουν ενός τέτοιου είδους επεισόδιο για να μας οδηγήσουν, όπως σας είπα, στην τράπεζα των διαπραγματεύσεων. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε μία στιγμή της συζήτησης, όταν πια μετά την κατάληψη της Δυτικής Σύμνοιας αναγκαστήκαμε να δεχθούμε ότι θα αποσυρθούν τα πλοία, θα αποσυρθούν οι ένοπλοι και θα αφαιρεθούν και οι δύο σημαίες, όταν υπήρχε πλέον η συμφωνία, δηλαδή όπως το είπαμε εγγλέζικα τότε, no ships, no guns, no flags, status quo ante, επιστροφή στην προτεραία κατάσταση, μου είπε ο Χόλμπρουκ, we have a deal, έχουμε μία συμφωνία, αλλά θέλω να το πω στην Τζιλέρ, θέλω όμως παράλληλα να μπει στη συζήτησή μας με διάσκεψη, γιατί δεν ήταν στο ίδιο σημείο που ήταν ο Χόλμπρουκ, ο στρατηγός Σαλιγκασβίλη, που ήταν ο αρχηγός του Πενταγώνου εκείνη την εποχή. Ο οποίος μιλούσε με τον κύριο Καρανταγή, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ο οποίος μιλούσε με τον Καρανταγή για να μπορέσει να μιλήσει με τους Τούρκους στρατηγικούς. Τώρα αυτό είναι χαρακτηριστικό για τις πολιτικές κατάστασεις που υπάρχει στην Τουρκία. Ότι η πρωθυπουργός δεν αρκούσε για να επέλθει συμφωνία, έπρεπε να συμφωνήσουν και στρατιωτικοί. Και αυτό μου φάνηκε εμένα λίγο ύποπτο. Δηλαδή ήταν τόσο απλά τα πράγματα, γιατί δεν τα λέει ο κύριος Χόλμπρουκ στον κύριο Σαλιγκασβίλη και να τα πει αυτό στους στρατιωτικούς, γιατί έπρεπε ο κύριος Σαλιγκασβίλη να ακούσει τον διάλογο μεταξύ του Χόλμπρουκ και εμένα και να πιστοποιήσει αυτοπροσώπως ότι αυτά που θα μετέφερε ήταν έγκυρα. Εκεί έχω την μικρά ανυποψία ότι μπορεί να υπήρχε ένας παράλληλος διάβλος αμερικανικός, εκτός από την Υπουργείο Εξωτερικών, το State Department και το Λευκό Οίκο, να υπήρχε ένας στρατιωτικός διάβλος και ότι σε αυτό το διάβλο πιθανόν όχι να είχαν οργανώσει οι Αμερικάνοι και να είχαν ενθαρρύνει αυτήν την εξέλιξη, αλλά να την ήξεραν και να μην την είχαν εγκαίρως αποτρέψει. Οι στρατιωτικοί μου λένε ότι το δικό τους παράπονο είναι ότι υπήρχαν διαφορετικά κανάλια ανάμεσα στην ελληνική κυβέρνηση και την Ουάστον. Μια θεωρία, μάλιστα, η οποία επικρατεί, λέει ότι όταν μίλησε πολύ νωρίτερα από εσάς με τον πρόεδρο Κλίντον, ο πρωθυπουργός ο κ. Σιμίτης, ενδεχομένως να δεσμεύτηκε εκείνη την ώρα να μην χρησιμοποιήσει στρατιωτική βία. Και ότι αυτό
είχε δέσει τα δικά του χέρια και τα δικά στη διαπραγμάτευση. Καθόλου δεν υπήρχε τέτοια δεν δέσμευση. ισχύει αυτό, είστε κατηγορηματικός. Καταρχήν, σας είπα, είναι ηλίθια η ιδέα χρησιμοποίησης στρατιωτικής βίας. Διότι η χρησιμοποίηση στρατιωτικής βίας, ακόμη και αν δεχτούμε αυτό που λένε οι γενναίοι στρατηγοί και ναυαρχοί μας, ότι δηλαδή θα νικούσαμε, θα είχε σε συνέπεια αιματοχυσία για να οδηγηθούμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ο στόχος της Τουρκίας δεν ήταν η κατάληψη της Δυτικής Ήμιας, ούτε να φύγει η σημαία από τη Δυτική Ήμια. Αυτά είναι μη σοβαρά πράγματα. Αυτό που ήθελε η Τουρκία ήταν με αφορμή το επεισόδιο να κάτσουμε σε ένα τραπέζι και να κουβεντιάσουμε για το Αιγαίο. Αυτό το επιδιώκει τώρα, όπως ξέρετε, η Τουρκία δεκαετίες και δεν το έχει πετύχει και δεν πρέπει να το πετύχει. Γιατί αν καθίσουμε σε ένα τραπέζι και κουβεντιάσουμε το Αιγαίο, θα είναι μια πρώτη σημαντική υποχώρηση σε ό,τι αφορά την εθνική μας κυριαρχία στο Αιγαίο. Αυτό θα είναι υποχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Πρέπει να έχεις λίγο πιο σύνθετη σκέψη για να το καταλάβεις όμως αυτό, όσο απλά και αν το λέω. Σε αυτό το σημείο έχουμε τον τότε αρχηγό του ΓΕΘΑ, τον ναύαρχο τον κύριο Χρήστο Λιμπέρη, το οποίο θα καλησπερίσω αφού διευκρινίσω ότι είχαμε ζητήσει από τον κύριο Λιμπέρη να μας μιλήσει σε αυτή την εκπομπή. Του είχαμε ζητήσει την άποψή του και μας την είχε αρνηθεί. Κύριε Λιμπέρη, ελπίζω ότι είστε στη τηλεφωνική γραμμή και σας ακούω. Καλησπέρα κύριε Παπαχελά. Καλησπέρα. Πράγματι μου είχατε ζητήσει και δεν είχα αποφασίσει να έρθω γιατί αργήθηκα σε όλους τους σταθμούς. Δεν το έκανε ειδικός για το Μέγα. Τώρα έρχομαι σε μερικά σημεία για να αποκατασταθεί η αλήθεια. Και ξεκινάω χρονολογικά. Πρώτον, γιατί μπήκαν βατραχάνθρωποι στο νησί και μόνον εκεί μπήκε άγημα που υπήρχε σημαία. Πρώτον, βατραχάνθρωποι μπήκαν εκεί διότι ο στρατός, θα θυμάται καλά ο κύριος Νικολαίδης, αρνήθηκε να διαθέσει καταδρομής για τους οποίους επέμενα. Ως αρχηγός ΓΕΘΑ δεν έχω βάσει της νομοθεσίας διοικητική εξουσία επί των αρχηγών επιτελείων. Ήταν μπροστά ο κύριος Κουρής και λέω ιδού η πρόταση του στρατού. Κύριε και επειδή δύο λεπτά. Ναι. Και επειδή πιστεύω ότι και οι βατραχάνθρωποι είναι εξίσου ικανοί, γι' αυτό βάλαμε βατραχανθρώπους. Δεύτερον. Κύριε Αρχηγέ, ένα λεπτό να τα πάρουμε ένα, μισό λεπτό. Σε αυτό το θέμα, πρώτα απ' όλα, έχουμε το γεγονός ότι δεν ζητήσαμε τον κύριο Κουρί ή τον κύριο Αρσένη να παρέμβει. Και δεύτερον, ότι υπήρχαν δύο έτοιμες μονάδες ΛΟΚ, όπως είπε και ο κύριος Σπυρίδης. Θα σας απαντήσω. Και ο κύριος Νικολαίδης. Θα έρθω. Δύο λεπτά, θα έρθω. Λοιπόν, η πολιτική εντολή ήταν σαφής και κατηγορηματική. Θα βάλεις, αρχηγέ, άγημα μόνον εκεί που έχουν τη σημαία και θα το βάλεις νύχτα και θα το πάρεις πάλι νύχτα. Και τους λέω, όχι, άγημα θα βάλω όλο το 24ωρο. Και μετά από έντονη επιμονή μου έμεινε και την ημέρα το άγημα. Από ποιον πήρατε αυτή την οδηγία, κύριε Αρχηγέ? Από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας. Εννοείται τον κύριο Αρσένη, υποθέτω. Εννοώ τον κύριο Κουρί με τον οποίο μίλησα και ο οποίος ήταν με τον κύριο Αρσένη. Κοιτάξτε, εκεί μπαινοβγαίναν όλοι μέσα στο θάλαμο επιχειρήσεων. Δεν ήταν, η παρουσία της πολιτικής ηγεσίας ήταν σχεδόν συνεχής. Λοιπόν, τώρα, επειδή όμως πάντοτε και από το πρωί της Τρίτης είχα κάνει την εκτίμηση ότι οι Τούρκοι ενδέχεται για συμμετρική παρουσία προς πολιτική πίεση να βγουν και σε άλλο νησί, είχα δύο ομάδες καταδρομένων, όπως είπε και ο κύριος Σπυρίδων, στην ΚΟ με 2 ελικόπτερα σε 15 λεπτή ετοιμότητα. Και μάλιστα διετάχθηκε ελικόπτερο να πάει να κάνει μια δοκιμαστική βόλτα πάνω από το νησί, το νησάκι, τη Βραχονισίδα, ώστε αν χρειαστεί να βγει. Αυτός είναι ο λόγος. Γιατί τα έστειλα όμως στο Καλόλυμνο. Το πρωί της Τρίτης ήταν ο κύριος Πρωθυπουργός, νομίζω και ο κύριος Πάγκαλος, ο κύριος Αρσένης και ο κύριος Χατζόπουλος, δεν θυμάμαι και ποιος άλλος, αφού ενημέρωσα ποια είναι η κατάσταση και πού υπάρχει στρατός, πού δεν υπάρχει, και ότι κάνω και την εκτίμηση ότι αυτοί σε κάποια ελληνική ακτή μπορεί να αποβιβαστούν, και ζητάω, παρακαλώ, ορίστε μου κανόνες εμπλοκής. Και τότε ο κύριος Πρωθυπουργός ζήτησε να του ερμηνεύσω την έννοια των κανόνων και να του φέρω και ένα παράδειγμα. Και έφερα το παράδειγμα. Εάν τουρκικό πλοίο έρθει και μπει στα χωρικά ύδατα ή πάει μια μικρή άκατος-τουρκική και κολλήσει στις ακτές, αυτό τι θέλετε να κάνω? Δώστε με εντολές. Φεύγουμε από εκεί λοιπόν και ο κύριος Πρωθυπουργός λέει στον κύριο Πάγκαλο και στον κύριο Αρσένη, Θόδωρα και Μάκη, πηγαίνετε τώρα κατά τις 12:00 ήταν να κάνετε δηλώσεις σε χαμηλούς τόνους. Και αν κανείς διαβάσει τις δηλώσεις των κύριων Υπουργών, ήταν σε χαμηλούς τόνους. Γυρίζω λοιπόν στο επιτελείο και παρότι με βασάνιζε και εμένα το ακάλυπτο, εκεί πέρα το συζητήσαμε και με τους αρχηγούς και έβγαλα
και μάλιστα χωρίς να ρωτήσω την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας, και στέλνω τις 2 ομάδες με ελικόπτερα στην Καλόλυμνο. Γιατί Καλόλυμνο? Διότι είχα πληροφορία, δεν μπορώ να σας πω την πηγή, ότι η Καλόλυμνος είναι μέσα στους στόχους των Τούρκων. Και αυτό πράγματι επιβεβαιώθηκε εκ των υστέρων και από τον Ερντακάν που είχε κάνει και δηλώσεις. Λοιπόν, ζητάω δεν να στείλω και στο Φαρμακονήσι που ακούσατε ένα άγημα και μου λέει ο κύριος Κουρής, αρχηγέ, δεν είπαμε, θα στείλεις μόνο καράβι εκεί πέρα. Συνεπώς, ας μην κάνει τον έξυπνο ο κύριος Σπυρίδων και το χαρακτηρίζει κουτό. Τουλάχιστον η σταδιοδρομία μου στο ναυτικό, από μυαλό, δόξα τω Θεώ, έχουμε. Και υπήρξε αρχηγός στόλου στην κρίση του 87 και είχα μια αρκετή εμπειρία. Ήθελα να προχωρήσω μετά από αυτό. Κύριε Αρχηγέ, ένα λεπτό να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ναι. Εσείς μιλήσατε με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό για το αν θα υπάρχει άγημα στα δυτικά ήμια ή όχι? Στην ενημέρωση, όχι, εάν θα βάλω εκεί άγημα ή όχι. Ναι, αυτό εννοείται. Όχι, με τον κύριο Πρωθυπουργό δεν μίλησε αυτό το θέμα. Ο κύριος Πρωθυπουργός στην ενημέρωση της Τρίτης υποθέτω ότι θα συνειδητοποίησε από τη δική μου παρουσίαση επί χάρτου εκεί πέρα που υπήρχε στρατός, τι κάναν τα καράβια, τι εντολές υπήρχαν. Εκείνο που η πολιτική ηγεσία, το ΚΙΣΕΑ που δεν συνήθιζε ποτέ, ουδέποτε εξισοδέτησε, ήταν οι κανόνες εμπλοκής. 1 η ώρα, ο κύριος Πάγκολος νομίζω δεν είχε έρθει, ρωτάω, είχα γραπτούς κανόνες εμπλοκής. Παρακαλώ, λέω στον κύριο Αρσένη, κύριε Υπουργέ. Είχα έρθει να βρω και θυμάμαι τη συζήτηση, επιβεβαιώνω αυτό που λέτε. Λέω, κύριε Υπουργέ, να υπογράψετε κανόνες εμπλοκής. Και παίρνω την απάντηση. Αρχηγέ, το μυαλό σου το έχει στη σύγκρουση, λέει ο κύριος Αρσένης. Εδώ πάμε για απεμπλοκή. Συνεπώς, δεν υπήρχε στη σκέψη, ας το πούμε, δεν κυριαρχούσε η εμπλοκή, αλλά η απεμπλοκή. Ο λόγος λοιπόν που δεν στείλαμε στο δεύτερο νησί ήτανε διότι επικρατούσε το πνεύμα της απεμπλοκής και βάλαμε 5 καραβάκια γύρω εκεί. Διότι στην κρίση δεν έχω λυμμένα τα χέρια να βάζω στρατό όπου θέλω. Μισό λεπτό κύριε Αρχηγέ, ένα λεπτό να το καταλάβω. Πώς είχαμε 24 καράβια εκείνο το βράδυ εκεί. Όχι, 24 καράβια όχι, είναι λάθος. Όχι μόνο δικά μας, συνολικά εννοώ. Όχι, ούτε 24. 24 είναι, τα έχω μετρήσει. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Καλά, τα ξέρετε καλύτερα, δεν το αμφισβητώ αυτό. Άλλο σας λέω όμως, όταν βγαίνει ο στόλος από τον άσταθμο. Και με τον τρόπο που βγήκε, αυτό είναι κλιμάκωση, έτσι δεν είναι? Όχι, ακούστε, όχι. Ο στόλος από τον άσταθμο βγήκε στο πλαίσιο μέτρων ετοιμότητας όταν υπάρχει κρίση. Όταν η πολιτική εντολή προς εμένα, κύριε Παπαχελά, ήταν επακριβώς, θα την πω, αρχηγέ, θα έχεις ίσες περίπου δυνάμεις στην περιοχή και θα είσαι έτοιμος για πάνε ενδεχόμενο. Ελάτε στη θέση του αρχηγού, ο οποίος βλέπει ένα δέντρο που λέγεται Ήμια και βλέπει ένα δάσος που λέγεται Αιγαίο. Και έχει υπόψη του αρχηγός συνειδητοποιημένα ότι στα νησιά μας, δεν είναι απόρριτο να το πω, είχαμε πολύ χαμηλές στρατιωτικές δυνάμεις. Λοιπόν, ο στόλος βγήκε από τον άσταθμο για να είναι έτοιμος για το πάνε ενδεχόμενο. Διότι αλίμονο εάν το στόλο τον αφήνουμε μέσα στον άσταθμο σε μία κρίση, μπορεί ένα καραβάκι σαπιοκάραβο να κλείσει τον άσταθμο και να μείνει ο στόλος μέσα. Ο στόλος δεν απέπλευσε για να πάει εκεί, κύριε Παπαχελά. Είναι λάθος αυτό που λέγεται. Ήθελα να σας ζητήσω, επειδή δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο που μας πιέζουν, ένα τελευταίο πράγμα θέλω να διευκρινίσω. Να μου πείτε. Πρώτον, εάν εσείς μάθατε για τη σημαία εκείνο το βράδυ, γιατί εσείς στο βιβλίο έχετε μια περιγραφή. Για ποια σημαία, αν μάθω? Για τη σημαία, ότι θα φύγει η σημαία από τα ανατολικά ήμια. Αν είχατε καταλάβει ότι αυτό ήταν κομμάτι της φόρμουλας. Και το δεύτερο, να μας ξαναπείτε έτσι για να θυμηθούμε ποια ήταν η συζήτηση που είχατε με τον Πρωθυπουργό όταν σας είπε να υπάρξει ανακατάληψη των δυτικών ημίων. Ο κύριος Πρωθυπουργός δεν είπε να υπάρξει ανακατάληψη. Ο κύριος Πρωθυπουργός με ρώτησε μετά την αναφορά του ελικοπτέρου που επιβεβαιώθηκε η ύπαρξη του τουρκικού αγήματος εκεί πάνω, τι εισηγήσε, κύριε Λιμπέρη? Η απάντησή μου είχε 3 στοιχεία. Πρώτον, μπορούμε να εκτελέσουμε ναυτικό βομβαρδισμό. Απαντάει ο Πρωθυπουργός. Αυτό είναι δυνατόν να προκαλέσει αντίδραση εκ των Τούρκων? Και απαντώ εγώ. Πιθανώς ναι. Εάν εγώ ήμουνα στη θέση τους και μου χτυπούσαν τους ανθρώπους, θα αντιδρούσα έτσι. Άλλη λύση. Η δεύτερη πρότασή μου ήταν να έρθει αεροσκάφος και να τους βομβαρδίσει αυτούς. Πάλι το ίδιο ερώτημα του κυρίου Πρωθυπουργού, αν μπορεί να προκαλέσει αντίδραση, και η απάντησή μου είναι ναι. Τρίτη περίπτωση. Ανακατάληψη. Ανακατάληψη βάσει των σχεδίων είναι σε ένα 24ωρο. Μου λέει ο κύριος Πρωθυπουργός, κύριε Λιμπέρη, μπορείτε να τα καταλάβετε σε 45 λεπτά ανέμακτα? Η απάντησή μου ήταν όχι.
Εγώ θέλω να τονίσω εδώ πέρα ότι όντας στο γραφείο του κυρίου Πρωθυπουργού από τις 12 το βράδυ έχω χάσει την εικόνα. Απλώς τηλεφωνιέμαι με τον αγέν και παίρνω κάπου εικόνα. Και θέλω εδώ για την ιστορία να το πω και κλείνω, κύριε Παπαχελά, ότι ζήτησα από τον κύριο Αρσένη να μην γίνει το Κισέα κάτω, να μην γίνει η σύσκεψη κάτω, δεν είναι πρωτοπερκισέα. Στον Πρωθυπουργό το θέσατε αυτό το θέμα? Το έθεσα στον κύριο Αρσένη. Ο κύριος Αρσένης μου λέει ότι μίλησε με τον Πρωθυπουργό και ο κύριος Πρωθυπουργός επέμεινε για τους δικούς του λόγους. Σεβαστοί οι λόγοι. Όμως ο ΑΓΕΘΑ είχε αντίθετη άποψη. Και αυτό είναι προφανές, διότι εγώ εκτός θαλάμου επιχειρήσεων χάνω την εικόνα, χάνω τις επικοινωνίες, χάνω τους συνεργάτες μου. Κύριε Αρχηγέ, είναι κατανοητό. Φοβάμαι θα σας διακόψω αυτό το σημείο γιατί μας τελειώνει ο χρόνος. Ευχαριστώ για την παρέμβασή σας. Θα κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και σε λίγα λεπτά θα είμαστε πάλι μαζί. Ο Αλέξης Παπαχελάς ανοίγει το φάκελο «Μικρασιατική καταστροφή». Οι συνθήκες, τα παιχνίδια των μεγάλων δυνάμεων και τα ασφάλματα που οδήγησαν στη μικρασιατική καταστροφή και τη δημιουργία του σύγχρονου τουρκικού κράτους. Τα γεγονότα ξετυλίγονται πάλι μέσα από πραγματικές μαρτυρίες και αναλύσεις ιστορικών. Τρίτη βράδυ στις 11, οι φάκελοι του Αλέξη Παπαχελά στο Μέγκα. Αν θέλεις να τσιμπήσεις κάτι μέχρι να βγει το δάνειο του 1 εκατομμυρίου από την Τράπεζα Πειραιώς, έχεις ώρα. Εντάξει, αρκεί να τρέχει και η κέτσαπ. Ήρθαν τα νέα στιγμιαία δάνεια της Τράπεζας Πειραιώς και σας δίνουν 1 εκατομμύριο μέσα σε μία ώρα. Στιγμιαία καταναλωτικά δάνεια Πειραιώς. Σε μια στιγμή τα θέλετε, σε μια στιγμή τα παίρνετε. Τράπεζα Πειραιώς. Η επόμενη τραπεζική έννοια είσαι εσύ. Γραμματόσημα του κόσμου. Ταξιδέψτε σε συναρπαστικούς πολιτισμούς. Γνωρίστε συγκλονιστικά γεγονότα μέσα από τη συλλογή αυθεντικών γραμματοσύμων. Γραμματόσημα του κόσμου. Αποκτήστε τώρα το πρώτο τεύχος μαζί με το Penny Black. Το πρώτο γραμματόσημο στον κόσμο σε ειδική έκδοση. Τιμή γνωριμίας 490 δραχμές. Με την εγγύηση της Ντεαγκοστίνη. Μου παινιά. Οι γκρίζες ζώνες αποκαλύπτουν ξένες μυστικές υπηρεσίες πίσω από πολιτικά παιχνίδια στην Ελλάδα. Στο φως, τα απόρριτα σχέδια για τον Κωνσταντίνο Καραμανλή και τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Έσελον και ηλεκτρονική κατασκοπία. Ευάλωτοι σε υποκλοπές επικοινωνιών, πολίτες, επιχειρήσεις, η κυβέρνηση και ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Κωδικός ευρώ. Οι παραχαράκτες και το μεγάλο κόλπο. Από το αρχηγείο της Ευρωπαϊκής Αστυνομίας, τα στοιχεία για την επίθεση με το πλαστό νόμισμα. Γκρίζες ζώνες. Τετάρτη βράδυ στο Μέγκα. Κυρίες και κύριοι, είμαστε και πάλι μαζί. Έχουμε ανοίξει τον φάκελο των ημείων. Είναι η συζήτηση λίγο πιο απρόβλεπτη από ό,τι νόμιζα. Θα ολοκληρώσω σε 2 λεπτά την κουβέντα που κάναμε με τον κύριο Υπουργό. Αλλά ήθελα πρώτα, επειδή αναφερθήκαμε προσωπικά στον Ναύαρχο, τον κύριο Καλιγιάννη, τον οποίο νομίζω έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή και νομίζω θέλει να κάνει κάποια παρέμβαση σε αυτό το σημείο. Κύριε Καλιγιάννη, σας ακούω. Καλησπέρα σας, κύριε Παπαχελά. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Ήθελα να αναφερθώ στους χαρακτηρισμούς τους οποίους δώσατε προς το πρόσωπό μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την γενναιότητα που μου προσδώσατε. Δεν μίλησα για εσάς, κύριε Καλιγιάννη, μίλησα γενικά. Ναι, αφήστε με σας παρακαλώ να ολοκληρώσω αυτό που θέλω να πω. Διότι εσείς ως πολιτικός έχετε μάθει να μιλάτε χωρίς να σας διακόπτουν. Μην διακόψετε μία φορά έναν στρατιωτικό, έστω και απόστρατο. Κύριε Παγκαλέ, είναι προσβολή για μένα οι χαρακτηρισμοί σας, ιδίως από έναν άνθρωπο του οποίου η γενναιότης σχετικώς με δηλώσεις του προς Γερμανούς, προς Αμερικανούς κλπ. Είναι γνωστή. Όσον αφορά δε για τη σημαία, σας δηλώνω μόνο το εξής. Οι αξιωματικοί έχουν ορκιστεί στη σημαία και τη σημαία την θεωρούν σύμβολο του έθνους και όχι άσκηση εξωτερικής πολιτικής. Και αυτό θα πρέπει να το καταλάβει ο κάθε Έλληνας πολίτης. Την πολιτική τη δική σας την έχουμε διαπιστώσει τόσο με τη Μαδρίτη, με το Λουξεμβούργο, με τον Οτσάλαν και με τους S300. Αφήστε λοιπόν τους στρατιωτικούς στην άκρη. Μην τους πιάνετε στο στόμα σας. Διότι ξέρετε κάτι, κύριε Πάγκαλε, οι στρατιωτικοί χύνουν το αίμα τους. Δεν κάνουν πολιτική και δεν κάνουν το καθήκον τους από το δωμάτιό τους.
χύνουν το αίμα τους οι αξιωματικοί, εάν χρειαστεί, και είναι έτοιμοι γι' αυτό. Και οι οικογένειές τους υποφέρουν σε όλη τη διάρκεια της καριέρας τους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Καλγένη. Ναι, τώρα τι να απαντήσω στον κύριο Καλγένη. Καταρχήν δεν αναφερόμουν σε αυτόν προσωπικά. Είπα απλώς ότι υπάρχουν πολλοί απόστρατοι στρατηγοί και ναύαρχοι, οι οποίοι είναι έτοιμοι να πολεμήσουν μέχρι τον τελευταίο στρατεύσιμο, και αυτό το επαναλάβω. Και θα θυμίσω στον κύριο Καλγένη ότι εγώ προέρχομαι από στρατιωτική οικογένεια, η οποία έχει χύσει το αίμα της πραγματικά. Και το έχει χύσει σε όλα τα μέτωπα μαχών από το 1897 μέχρι και τώρα. Έχω μια προσωπική απορία. Επειδή ο Πρωθυπουργός 2 φορές σας φόρτωσε ή σας ανέθεσε, όπως θέλει να το πάρει κανείς, 2 πολύ σημαντικές κρίσεις εθνικής ασφάλειας, στον Οτσαλάν και στα Ήμια. Έχετε βγάλει κάποιο συμπέρασμα εσείς για τον άνθρωπο στη μύτη, εάν μπορεί να χειριστεί τις κρίσεις? Γιατί υπάρχουν πολλές ερωτηματικά, για να το πω έτσι. Θα μου επιτρέψετε να σας πω, εγώ δεν είμαι εδώ για να κρίνω τον ένα ή τον άλλον. Ήσταν εκεί όμως και εσείς το χειριστήκατε. Τους πολιτικούς τους κρίνει ο λαός, και τον κύριο Σιμίτη ο λαός 2 φορές τον επιδοκίμασε και τον έκτοτε τον εξέλιξε πρωθυπουργό. Θα ξαναζήσουμε Ήμια, πιστεύετε? Κύριε Παπαχελά, εμένα δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ αν θα ξαναζήσουμε Ήμια. Όχι, βεβαίως μπορεί να ξαναζήσουμε Ήμια ανά πάσα στιγμή. Το θέμα πώς αντιδράει η χώρα, πώς αντιδράει η κοινωνία μας, πώς αντιδράει το θεσμικό μας σύστημα. Πιστεύω ότι όλοι, όποιες και είναι οι απόψεις για τα επιμέρους θέματα, και αυτοί που πιστεύουν ότι πρέπει να βομβαρδίσουμε και να σφάξουμε όλους τους Τούρκους μέχρι τον τελευταίο, και αυτοί που συμφωνούν ότι αυτά που λέω εγώ αντιπροσωπεύουν τη λογική, όλοι θα συμφωνήσουμε ότι η εικόνα που δώσαμε δεν ήταν καλή. Πρέπει λοιπόν να δίνουμε καλή εικόνα, και καλή εικόνα σημαίνει ο καθένας να σοβαρευτεί, να ανεβάσουμε το πολιτιστικό και μορφωτικό μας επίπεδο και να μπορέσουμε να αποκτήσουμε μια ομάδα εκλεκτών για τα θέματα αυτά, όχι γενετής εκλεκτών, αλλά πνευματικά εκλεκτών, οι οποίοι θα διαχειρίζονται τα θέματα με τη σοβαρότητα την οποία επιδεικνύουν στο βίντεο σας οι Τούρκοι. Και Υπουργέ, με αυτή την παρατήρηση θέλω να ανανεώσω το ραντεβού μας για μια άλλη συζήτηση, ενδεχομένως και πιο ουσιαστική, για το τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα στα ελληνοτουρκικά, αλλά και στην εσωτερική πολιτική. Αυτό θα ήταν χαρά μου. Ευχαριστώ πολύ, γιατί πραγματικά ήταν πολύ χρήσιμη η σημερινή μας συνομιλία. Κυρίες και κύριοι, σήμερα προσπαθήσαμε να ανοίξουμε ένα φάκελο. Ίσως η ιστορία να μην έχει οριμάσει αρκετά για να μπορεί να υποθεί με κάθε τυχή, εν πάση περιπτώσει, να μπορεί να φωτιστεί. Θέλω να κάνω 2 παρατηρήσεις πριν κλείσουμε. Η πρώτη είναι για το θέμα του ελικοπτέρου. Ξέρω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι ενδιαφέρονται να μάθουν από τι έπεσε αυτό το ελικόπτερο. Πρέπει να σας πω ότι εμείς εδώ στους φακέλους κάναμε μια πολύ εντελεχή έρευνα. Μιλήσαμε στους ανθρώπους που λένε ότι το πυροβόλησαν οι Τούρκοι, μιλήσαμε στους ανθρώπους οι οποίοι έλεγαν ότι υπήρχαν ηλεκτρονικές παρεμβολές, μιλήσαμε ακόμα και στους ιατροδικαστές. Μιλήσαμε σε όσους μπορούσαμε. Πρέπει να σας πω ότι δεν φτάσαμε σε ένα καθαρό συμπέρασμα και γι' αυτό προσπαθήσαμε να το αποφύγουμε αυτό το θέμα σήμερα. Όχι γιατί το φοβόμαστε, αλλά γιατί πιστεύουμε ότι ακόμα είναι πολύ νωρίς για να μάθουμε όλη την αλήθεια. Και κάτι ακόμα. Θα ήθελα τη σημερινή εκπομπή να την αφιερώσουμε όχι μόνο στα 3 παλικάρια που χάθηκαν εκείνο το βράδυ, αλλά και σε όλους τους ανθρώπους που εκείνο το βράδυ έκαναν καλά τη δουλειά τους. Γιατί νομίζουμε ότι τελικά αυτό που μετράει περισσότερο δεν είναι ο αυθορμητισμός ορισμένων, δεν είναι ενδεχομένως ο παλικαρισμός, αλλά κυρίως το πώς κάνει καλά τη δουλειά τους σε αυτή τη χώρα. Και τελειώνουμε με μερικά αποθέγματα, με μερικά συμπεράσματα από ανθρώπους που χειρίστηκαν σε διαφορετικές γωνιές του πλανήτη εκείνη την κρίση. Καλή σας νύχτα. Ήταν ενδιαφέρον ότι κανείς δεν είχε ακούσει για τα Ήμια πριν από την κρίση και κανείς δεν μίλησε για αυτά μετά. Αλλά για πολλές ώρες, μέσα σε μία μέρα, ήταν σαν ένας ανεμοστρόβιλος να έχει χτυπήσει όλο το Λευκό Οίκο. Για μένα τα Ήμια είναι βασικά η ταυτόχρονη εκδήλωση 2 εσωτερικών πολιτικών κρίσεων. Έχουμε την κρίση της διαδοχής του Ανδρέα Παπανδρέου στην Αθήνα και έχουμε την κρίση του σχηματισμού κυβερνήσεως από την κυρία Τσιλέρ και το Ερμπακάν στην Τουρκία. Αυτά τα 2 πράγματα εκμεταλλεύτηκαν το τότε σαθρό πλαίσιο των ελληνοτουρκικών σχέσεων, το επικίνδυνο, το ανταγωνιστικό πλαίσιο των ελληνοτουρκικών σχέσεων και οδήγησαν σε αυτή την κρίση. Πάντα αναφερόμουν δημοσίως σε αυτά τα νησάκια ως Ήμια και κάποτε είχα την λογοτεχνική ψευδαίσθηση να αναφερθώ στη σκοτεινή θάλασσα του ίνου του Ομήρου. Τα Ήμια και οι γκρίζες ζώνες είναι συμβολικά και συνδέονται με τα υπόλοιπα ζητήματα στο Αιγαίο. Την αποστρατιωτικοποίηση των νήσων και τα χωρικά ύδατα. Λίγες εβδομάδες μετά την κρίση ήμουν στη διάσκεψη του Νταβός και είπα ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έδρασαν ενώ η Ευρώπη κοιμόταν. Οι Δυτικοευρωπαίοι ενοχλήθηκαν. Οι μισοί πίστευαν ότι αυτό που είπα ήταν αλήθεια.
Αλλά ήταν αγενές εκ μέρους μου να το πω. Και οι άλλοι μισοί είπαν ότι ήταν αλήθεια και ότι πρέπει να κάνουμε κάτι για να αντιμετωπίζουμε μόνοι μας τα δικά μας προβλήματα. Αν στο μέλλον οι ΗΠΑ είναι απασχολημένες σε άλλη περιοχή του πλανήτη ή για άλλους λόγους δεν είναι διατεθειμένες να διαμεσολαβήσουν, υπάρχουν κανάλια άμεσης επικοινωνίας. Είμαι σίγουρος ότι όταν τελείωσε η κρίση ανακουφιστήκαμε. Υπήρχαν όμως πολλά ζητήματα να λύσουμε και σπάνια ανοίγουμε σαμπάνιες, γιατί πάντα υπάρχει κάτι επόμενο να αντιμετωπίσουμε. Αν ζούσε σήμερα, Τάκης όπως το λέτε εσύ, έτσι, ναι. Τάκης. Τι πιστεύετε ότι θα έλεγε, δηλαδή έτσι κοιτώντας το μέσο Έλληνα στα μάτια, τι θα του έλεγε? Θα του έλεγε ότι αυτό που έκανα εγώ ήταν το χρέος μου. Και αν ξαναρχόταν η ίδια στιγμή που τον και εγώ σαν πατέρα. Αν πάλι με ξαναγύρναγα το χρόνο πίσω, το ίδιο θα του έλεγα. Ότι το λιγότερο που έχεις να δώσεις για την Ελλάδα είναι η ζωή σου.